Καλησπέρα, παιδιά! Καλησπέρα. Τι κάνουμε, όχι να αφήσω λίγο τη μουσικά να παίζει. Ναι, λίγο να, στο βάθος. Να βάλουμε λίγο έτσι, λίγη μουσική. Από έτσι, ό,τι είδα να παίζει, να παίζει. Στο chat, τους αρέσει ιδιαίτερα η μουσική μας. Ναι, παιδιά, ευχαριστούμε. Ναι. Σήμερα Παρασκευή, μην μπερδεύεστε, δεν είναι Q&A. Όχι, δεν είναι Q&A. Σήμερα είναι Παρασκευή 12 Δεκεμβρίου. Και να πούμε ότι σας έχουμε πολλές ειδήσεις, σας έχουμε πολλά πραγματάκια να ακούσετε, πολλά happenings. Και θα παίξουμε και Dragon Age Inquisition, το οποίο είναι το νέο RPG της Electronic Arts. Mm-hmm. Και σήμερα δεν το έχουμε στο Xbox One, Παντελή, το έχουμε στο Origin. Ναι, θα το παίξουμε σε PC, επιτέλους, χωρίς θέματα, μιας και έχουμε και πολύ καλό υπολογιστή. Όπως σας έχουμε πει και μπορείτε να δείτε και κάτω στις πληροφορίες. Νομίζω θα το παίξουμε σε πολύ καλά γραφικά. Θα δούμε λίγο πώς είναι. Στο προηγούμενο live μας συγχωρείτε, είχαμε θέμα με το lag, τέλος πάντων, για το latency, γιατί ήταν Xbox One και όπως είναι γνωστό τώρα στις κονσόλες νέας γενιάς υπάρχουν γενικά θέματα με το streaming μέχρι να περάσουν μερικά χρόνια. Ναι, νομίζω ότι δηλαδή μέχρι το 2025 θα έχουν λυθεί τα θέματα, παιδιά. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε και δεν ξέρω αν θα πρέπει να επικεντρωθούμε μόνο στις ειδήσεις ή και σε όσα γίνονται εκτός από αυτά που δεν βλέπει ο κόσμος. Στο παρασκήνιο. Στο παρασκήνιο. Ναι. Mm. Γεια σου, ρε Μάνα Λάνιλιο, Super Gamer GR. Fappenings! The Fappening. Έχεις δει καθόλου... Όχι, Το The Fappening. Ναι. Φυσικά και το έμαθα μέσω του 9GAG, βέβαια. Όπως πιστεύω οι περισσότεροι μέσω του 9GAG το έμαθαν. Και του Reddit. Και του Reddit, έτσι. Μην το ξεχνάμε και αυτό. Ευχαριστώ, λοιπόν, παιδιά, για τα μαλλιά μου. Ευχαριστώ. Έχουμε να πούμε πολλά, δηλαδή. Από πού να αρχίσω και από πού να τελειώσω. Καταρχήν πρέπει να είμαστε εδώ για να πούμε τις ειδήσεις της εβδομάδας. Αλλά δεν ξέρω, δηλαδή. Όταν είναι κάποια πράγματα που γίνονται γύρω σου, ας πούμε. Όπως. Ναι, μπορείς να μιλήσεις. Μπορώ να μιλήσω έτσι. Γιατί ξέρεις, αυτό που ετοιμάζω δεν θέλω να το πω στον αέρα για το Hidden, ας πούμε, που δεν θέλω να πω τι είναι, γιατί μπορεί να με προλάβουν πριν από μένα. Ξέρεις το γραπτό. Καταλαβαίνω. Αλλά θα πω ότι σήμερα το πρωί είχαμε το εξής ωραίο που έγινε. Στο G-Cluster, στο Hellenic Game Jam 3, έχουμε ανεβάσει είδηση στο Gamer.gr. Υπάρχει μια εκδήλωση στην οποία συμμετέχουν όλοι οι Έλληνες game developers. Είναι δύο εκδηλώσεις το χρόνο. Το Hellenic Game Jam και το Global Game Jam. Το Hellenic Game Jam γίνεται μόνο στην Ελλάδα, το Global γίνεται παγκοσμίως. Σήμερα είναι το Hellenic, το τρίτο Hellenic Game Jam. Και το καλύπτουμε πάντοτε στο Gamer, δηλαδή είμαστε σταθερή παρουσία εκεί. Μπορείτε να πείτε, να διαβάσετε τι γίνεται. Μέσα σε 48 ώρες πρέπει οι Έλληνες developers να φτιάξουν, μαζεύονται ομάδες από developers, να φτιάξουν ένα video game. Το καλύτερο από αυτό θα κερδίσει. Ωραία. Το θέμα που τέθηκε φέτος είναι η Αμφίπολη. Και το σκεφτόμουν θα γίνει κανένα video game για την Αμφίπολη. Εν τω μεταξύ δεν έχουμε μάθει ακόμα αν ο τάφος είναι του Μεγάλου Αλεξάνδρου ή όχι. Δεν ξέρουμε γιατί πολλά φημολογούνται. Και άμα ανοίξουμε αυτή την κουβέντα δεν θα κάνουμε stream, οπότε ας συνεχίσουμε. Σε αυτό το event λοιπόν πήγε για πρώτη φορά, δεν έχει ξαναπάει σε event, συντάκτης μας. Όπου είχαμε το εξής τρομερό φαινόμενο, ο συντάκτης του άλλου game site να του πει με υφάκι. Φιλαράκο, δεν ήρθε ο γρυπάρης, και τι είστε εσείς λέει, τα minions του γρυπάρη. Τα minions! Τα minions, ρε. Αρσυντάκτης άλλο game site και με υφάγει και τον κοιτούσε υποτιμητικά έτσι. Επί μία ώρα ήταν στο έτσι. Λοιπόν, αυτές οι κουράδες είναι το ελληνικό gaming community. Αυτές οι κουράδες και οι υπόλοιπες κουράδες που ηρωνεύονται στα profile στο Facebook και νομίζουν ότι εγώ είμαι μαλάκας και δεν τα βλέπω. Λες και εγώ δεν έχω δεύτερο account στο Facebook να μπαίνω να τσεκάρω τι γίνεται, ας πούμε. Αποκαλύψεις. Λες και δεν. Ναι, καλά τώρα. Λες και δεν μου τα λένε, ας πούμε, όλοι τι παίζει. Μιλάμε για άτομα, το συγκεκριμένο άτομο, δηλαδή συντάκτης ενός site το οποίο είναι, ρε παιδί μου, στη μέση από τα μικρά. Έχει περάσει και από μεγάλα μέσα όμως. Και τον οποίο εγώ προσωπικά δεν έχω κάνει κουβέντα ποτέ στη ζωή μου. Είναι τρομερό, δεν έχω κάτσει να μιλήσω με τον άνθρωπο 10-15 λεπτά. Και πετάγεται και λέει τέτοια ειρωνία στο συντάκτη. Δηλαδή, πόση κατάτυχε, και μετά μας λένε για το ελληνικό gaming community. Δηλαδή, όταν φτάνει στο σημείο να πηγαίνει σε event και να σειρωνεύεται στη μούρη ο άλλος, που εγώ αν ήμουν εκεί πέρα, ας πούμε, θα του έλεγα ρε φιλαράκο, τρέχει κάποιο πρόβλημα με την πάρτι μας. Ποιο είναι το πρόβλημα, τι υπάρχει κάποιο τσαμπουκά, πάμε έξω να το λύσουμε, ας πούμε. Ευτυχώς οι συντάξεις ήμασταν πολύ ψυχρούς και δεν το απάντησε. Δηλαδή, εγώ θαυμάζω
το θάρρος του. Δηλαδή είναι κάποιοι που το παίζουν να πούμε ότι εγώ είμαι αρχιστράτηγος ο Γαλανάτος και είμαι ξέρω εγώ στη βιομηχανία των games. Εντάξει, εγώ μπήκα το 2001. Αυτός μπορεί να μπει και το 97. Εγώ είμαι υπεργαμάτος, ας πούμε, και γουστάρω έτσι να στυλέω, να σειρωνεύουμε στη μούρη, ας πούμε. Λοιπόν. Και το άλλο που θέλω να πω είναι ότι έχουμε Game World Party. Yay! Την άλλη Κυριακή, 21 Δεκεμβρίου. Και έχει πλάκα που μερικοί στα προφίλ τους, επειδή το κάνουμε στο Hellenic American College, έχει πλάκα που μερικοί, ας πούμε, μας λένε σε φάση ότι μας κοπιάρανε. Λες και εμείς, ας πούμε, ασχολούμαστε με τα e-sports, λες και εμείς θα έχουμε εκεί πέρα κονσόλες PS4 και Xbox One, λες και όχι ρε φιλαράκια, εμείς είμαστε μόνοι μας. Είμαστε για την πάρτι μας και για την πάρτι σας. Η είσοδος είναι δωρεάν, δεν πληρώνετε ούτε ένα ευρώ, όπως όλα τα events του Game World. Δεν πληρώνετε ούτε ένα γαμημένο ευρώ και είμαστε εκεί πέρα γιατί θα έχουμε πανικό από παρουσιάσεις, από ZOC, σχέδιο Β, από Dragoman, από Leon Pep και Policy Maker, από GameSpace.gr, γιατί εμείς δεν έχουμε complex και είμαστε ανοιχτοί και σε οποιαδήποτε gaming website θέλει να συνεργαστεί με το Game World. Θα γίνει ένας πανικός στο Hellenic American College, προσέξτε college, μην μπερδευτείτε, είναι στην Καλλιθέα, όχι sorry, στο New York College, είδες το έκανα το λάθος. Το έκανα το λάθος, δεν μπορούσα να μην το κάνω. Και εγώ να σου πω την αλήθεια, τα μπερδεύω. Τα έχω μπερδέψει πάνω από 10 φορές. Λοιπόν, στο New York College, ξαναλέω, στο New York College στην Καλλιθέα. Θα το κόπιο μαλάκα στο μοντάζ πάλι. Στο New York College στην Καλλιθέα, δίπλα στον ηλεκτρικό της Καλλιθέας, 5 στενά από τον ηλεκτρικό της Καλλιθέας, υπάρχει αναλυτική είδηση και στο gamer.gr και στη Facebook page. Πες το, κοιτάω την είδηση, δεν παρακολουθώ. Και θα είναι την άλλη Κυριακή, όχι αυτή. Την άλλη Κυριακή, 6 με 10 το βράδυ, θα έχουμε αυτό που κάνουμε από πέρυσι. Δηλαδή, παρουσιάσεις live από όλους όσους ανέφερα, συν εμένα, τη Χριστιανά, τον Παντελή, τον Γρηγόρη, συν τους users, δηλαδή τους τέσσερις. Και guests θα είναι Captain Panes και Ποντικάκι, που το είχατε δει και από το Game Cafe, και τον Captain Panes από το Battle. Όλοι γενικά οι αφρόγραμμα των YouTubers της Αθήνας και το GameSpace.gr από συνεργάτες, προτείναμε και σε άλλα gaming sites αν θέλουν να συμμετέχουν. Εντάξει, δεν είχαμε το OK τους γιατί υπάρχει πολύ τρέξιμο δυστυχώς. Να πούμε ότι θα είναι κλασικές on stage παρουσιάσεις, live, θα έχουμε και Q&A. Μπορεί κάποιος YouTuber να κάνει, ξέρω εγώ, πιο πολύ Q&A, λιγότερο παρουσίαση. Εμείς θα κεντρωθούμε πιο πολύ στις παρουσιάσεις και θα αφήσουμε 5-10 λεπτά στα Q&A. Πες τι θες να πεις, ρε. Τίποτα. Λοιπόν, τα σχόλια που λένε, άστα, δεν πειράζει, μιλάνε. Λοιπόν, ναι, παιδιά, είναι τρομερό. Δηλαδή, στην Ελλάδα λένε, ξέρω εγώ, παίζει ο τάδε για το κοπιάρισμα, για το κοπιάρισμα. Παίζει ο τάδε YouTuber αυτό το video game. Την επόμενη εβδομάδα, άμα θα το παίξει άλλος, λένε «Α, σας προλάβανε, παίξαν αυτοί πρώτοι». Ξέρω, κάνει το τάδε site το event. Λένε, «Α, είστε κόπιες, γιατί αυτοί το έχουν κάνει πιο πριν». Λες και αυτό που κάνει το Game World έχει ξαναγίνει ποτέ γενικότερα στην Ελλάδα από οποιοδήποτε μέσο το να κάνεις ένα event και να είναι παρουσιάσεις. Ποιοι το ξεκίνησαν πρώτοι, το ξεκίνησαμε πέρυσι στο Game World Party. Αυτή είναι η αλήθεια. Άρα, ποιος κόπιαρε ποιον, για να καταλάβω δηλαδή. Ποιος κόπιαρε ποιον. Πέρυσι το Σεπτέμβριο στο Game World Party ήμασταν οι πρώτοι που ξεκινήσαμε κάτι επίσημο με παρουσιάσεις. Και αυτό που θα κάνουμε φέτος και που προφανώς είμαι σίγουρος ότι θα το κοπιάρουμε κι άλλοι πολλοί, έχει να κάνει με τους game developers. Τι θα γίνει στο New York College, στην Καλλιθέα. Θα έχουμε ισόγειο, όπου θα είναι η μικρή αίθουσα που θα χωράει 120 άτομα. Εκεί μέσα θα είναι οι ελληνικές ομάδες game development. Και εκεί πέρα θα παρουσιάσουν όλα τα νέα τους games. Α, ωραίο αυτό. Μισά ώρες παρουσιάσεις. Σκεφτείτε σαν μια μικρή ε3. Μικρή. Ναι, και εγώ αυτό σκέφτηκα τώρα που το λες. Καμία σχέση με την ε3, αλλά για τα δεδομένα της Ελλάδας να ξέρουμε ποια είναι τα ελληνικά games και να στηρίζουμε και τις ελληνικές προσπάθειες γιατί στηρίζουμε την ελληνική οικονομία. Λοιπόν, στον πρώτο όροφο ταυτόχρονα, τι να κάνουμε, δεν θα το κάνουμε οκτάρο το event, ταυτόχρονα θα έχουμε τις παρουσιάσεις των συντακτών και των YouTubers. Έχει ανέβει ήδη ένα αναλυτικό πρόγραμμα στο Game.org, στο link που έδωσα, για τις παρουσιάσεις των συντακτών. Για τις παρουσιάσεις των Game Developers θα έχει ανέβει τη Δευτέρα. Επίσης θα έχουμε δώρα, βασικό, Razer The Thunder. Α, πολύ ωραία. Razer Kraken 7.1, Pro 14 για PS4, 5 αντίτυπα και Pro 14 για PC, γιατί δεν έχουμε δώσει πολλά για PC. Sorry, Pro 15. Α, 15. 15. Okay. Λοιπόν, Pro Evolution 2015, το καινούργιο, με την Next Gen Engine, 3 αντίτυπα για PC και 5 για PS4. Θα έχουμε συλλεκτικά και φιγούρες από Otaku.gr και μέχρι τη Δευτέρα θα ανακοινώσουμε και άλλα δώρα. Αυτά.
Νομίζω ότι είναι πολλά δώρα. Βασικά υπάρχει ήδη λόγος για να έρθει κάποιος στο event. Πρώτον, το διοργανώνουμε εμείς. Ψωνάρα, ναι, όχι εντάξει, σοβαρά. Θα έρθει ο κόσμος και θα δει τέλος πάντων τους αγαπημένους του YouTubers, streamers, whatever. Έχουμε Zoc, Captain Panes, νομίζω, ναι, Dragon Man, ναι. Gamespace όπως είπαμε και Dragon Man, χωρίς τον νι. Dragon Man, πάντα τον μπερδεύω. Μετά στον κάτω όροφο θα είναι οι Έλληνες developers που μπορούν διάφοροι να δουν τα games τους και πέρα από αυτό. Ίσως κάποιοι να θέλουν και να φτιάξουν κάποιο game κάποια στιγμή στη ζωή τους. Οπότε να πάνε να πάρουν κάποιες συμβουλές, τέλος πάντων, διάφορα πράγματα μπορείτε να έρθετε σε επαφή, να σας το πω έτσι. Και τρίτον, θα έχουμε και τα δωράκια, τις κληρώσεις, ωραία να, ατμόσφαιρα βέβαια. Και δεν είναι και στο έξω από εδώ τη μάνα, είναι στην Καλλιθέα. Ναι, παιδιά, είναι στην Καλλιθέα. Εντάξει, θέλαμε να το κάνουμε κι εμείς κέντρο. Απλά υπήρχε ένα θέμα για να μιλήσουμε ανοιχτά. Δεν το κάναμε στο Mike's Irish Bar, γιατί είχε κλείσει για εκείνη τη μέρα. Δηλαδή, τους το είπαμε αρχές Δεκέμβρη, νομίζω ήταν σχετικά νωρίς. Είχε κλείσει. Οπότε, με, για τον νέο look, χαίρονται με το μαλλί σου, το εγκρίνουν το σπαστό. Ευχαριστώ, παιδιά, να είστε καλά. Και το νομίζω το ίσιο και σου πάει περισσότερο. Λοιπόν, εσύ εγκρίνεις, τι κάνεις. Εγώ εγκρίνω οποιοδήποτε τύπο μαλλιό κι αν έχεις. Α, οκ, thank you. Λοιπόν, δεν έχουμε κολλήσει στο μαλλί. Έχουμε κολλήσει, χάνουμε το μαλλί και δεν βλέπουμε το δάσος. Λοιπόν, την άλλη Κυριακή, 21 Δεκεμβρίου, το ξαναλέω, στο New York College, στην Καλλιθέα, να είστε όλοι εκεί. Θα είναι πραγματικά όλοι οι YouTubers από Αθήνα. Δεν νομίζω να λείπει κανείς. Δηλαδή, αν λείπει κανείς, πείτε μας να τον καλέσουμε. Ναι, εντάξει. Γιατί δεν μπορούσαμε να σκεφτούμε περισσότερους. Αυτό είναι το θέμα. Και το GameSpace.gr συνάδελφοι και οι συντάκτες του GameWorld. Οπότε θα έχουμε πολλές παρουσιάσεις, θα έχουμε και Q&A και θα δώσουμε πολλά δωράκια. Επίσης, θα υπάρχει και το Arcade με τον Στέφανο για να κάνουμε battle μεταξύ μας. Και εκεί θα δίνουμε και τα συλλεκτικά. Επίσης μπορώ να σας παίξω Street Fighter με κλειστά μάτια. Θα γίνουν διάφορα ωραία κόλπα, θα έχουμε και το Arcade. Οπότε επιλέγετε, αν δεν σας αρέσει π.χ. αν βρείτε τη βαρετή παρουσίαση, π.χ. τη δικιά μας, εσείς που δεν ασχολείστε με αθλητικά και με βρίσκετε ένα βαρετό τύπο. Έλα, τώρα στον πρώτο όροφο. Ναι, μπορείτε να πείτε, OK, φεύγω από το Μάνο και πάω στο Ισόγειο γιατί εκείνη την ώρα έχουν παρουσίαση π.χ. οι Traptics και μας δείχνουν τα games τους. Ή ξέρω εγώ, οι Adventure και μας δείχνουν και τον Darkfall, λέω παράδειγμα. Μην με κοιτάς με αυτό το ύφος. Μπορεί και να δείτε μήπως σας ενδιαφέρει η παρουσίαση του Ισογείου. Μπορεί να υπάρχει αυτό το πάνω κάτω. Βέβαια δεν θα έχουμε το μπούγιο που είχαμε στο Mike's Irish Bar. Πέρυσι μαζευθήκαμε κοντά 300 άτομα. Αλλά πραγματικά θα γουστάρετε γιατί θα είναι και οι δύο όροφοι στη διάθεσή μας να παίξουμε μπάλα. Αυτό. Ήταν να σου εξηγήσω, ήταν 300 άτομα. Ναι. Ήταν άλλοι που περιμένουν να παίξω και δεν άνοιγε η πόρτα. Και δεν άνοιγε η πόρτα και δεν μπήκανε ποτέ. Και ο Μάικιους που ήταν να μπει δεν τόλμησε να μπει μέσα. Απλά κάτσε να παίξω και μιλούσε με τους φανς. Αυτό. Τέλος πάντων, εντάξει, νομίζω θα είναι πολύ καλύτερα. Φέτος έχουμε δύο ορόφους όπως είπαμε. Εστιάζουμε λίγο περισσότερο στο gaming φέτος και όχι στο entertainment. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει. Ναι, εγώ το πάμε... έχω παρατηρήσει. Ναι. Αυτό. Πάμε ειδήσεις εβδομάδας, δεν ξέρω... κλαίω με τα σχόλια του αχρίου 7, κλαίω. Έλα λίγο πιο εδώ. Μάλλον τώρα θα έχουμε τις μικρές κάμερες ούτως ή άλλως. Ωραία. 1, 2, 3. Νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά που ακουγόμαστε χωρίς lag. Χωρίς πολύ lag. Γιατί άλλαξες την κάμερα! Τι παιδάκι μου. Μ' άρεσε. Λοιπόν. Η κάμερα μου άρεσε. Πάμε να δείξουμε... Για να δούμε λίγο τι παίχτηκε αυτή την εβδομάδα με τις ειδήσεις. Να ξεκινήσουμε από ένα ωραίο περιφερειακό. Ναι. Okay. Λοιπόν, παιδιά, δεν ξέρω πόσοι παρακολουθείτε γενικά τη Razer στο Facebook. Μ' αρέσει που το πας σιγά σιγά να μην ακουστεί και στο live του στομάχι! Ακούστηκε! Με στο τέλος λέει... Ναι, αλλά τέλος πάντων η Razer ανακοίνωσε ένα νέο... μικρόφωνο. Να το φέρουμε εδώ να το τεστάρουμε. Το Razer Siren ή Siren ή Siren, ναι. Όχι Siren. Παιδιά, όχι Siren, ήταν ονομαστή Siren. Αλλά το αποφασίσαν να το αφήσουν Siren. Και γιατί Siren, έχει την Ουίτσα πάνω από το έψιλο, τη γαλλική. Για να σου πάει τα νεύρα όταν πας να γράψεις την είδηση. Siren. Ναι. Έχει αυτό. Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ ωραίο. Μάνο, δεν ξέρω αν το είδες καθόλου, αλλά έχει τα σηματάκια. Πόσο έχει το Blue Yeti εδώ μπροστά μας. Έχει τα ίδια σηματάκια, τα ίδια πράγματα ακριβώς. Θα κοστίζει γύρω στα 180 ευρώ. Είναι πιο φθηνό από το Blue Yeti. Κάτσε και ένα like το κακόμερο. Θα του κάνω. Είναι μαύρο έτσι, ξέρετε κτλ. Μοιάζει με τον Blue Yeti, πυκνωτικό θα είναι λογικά. Φαίνεται από τη βάση του. Είναι ίδιο στυλ με τον Blue Yeti, με αυτό το αγκούρι που μας ακούτε. Αυτό εδώ.
Από αυτά ακουγόμαστε. Α, το οποίο το είχαμε πάρει και εμείς πρώτοι στην Ελλάδα. Οπότε όλοι σου το πήρανε μετά, μας αντιγράψανε, εντάξει. Έτσι πάει. Έτσι πάει, παιδιά, έτσι, έτσι πάει. Πάει. Έτσι πάει. Mm. Λοιπόν, το Call of Duty Advanced Warfare, κάτι που εμένα με εξέπληξε, θα είναι δωρεάν στο Steam για αυτή την εβδομάδα. Εντάξει, για να το δοκιμάσει ο κόσμος. Μα δηλαδή, ακόμα γιατί... δεν κυκλοφόρησε, ρε Χριστιανά. Ναι, ακόμα αλλά δεν πρόσεξε, ξέρεις γιατί. Γιατί εσύ, μέσα σε μια μέρα, καταρχάς ο μέσος gamer μπορεί sorry, να κάνει. Ξέρεις γιατί. Και σπάει και το δάχτυλο, κάνει crack. Γιατί ξέρει τι αειδιάζω. Το... ξέρεις γιατί, crack. Βρίσκει ευκαιρία στο γραφείο την ώρα που το πατάει. Ναι, για ναι, μην δεις τι κάνω. Ο μέσος gamer έχει παίξει, θα παίξει το Call of Duty μέσα σε μια μέρα. Πόσες ώρες είναι ναι. Το campaign, 5-6. Οκ. Και μετά τι κάνει, πάει στο online. Πας εσύ, το έχεις βρει για μια εβδομάδα. Ανεβαίνεις, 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 ανεβαίνεις. Παίρνεις το, ξέρω εγώ, μπορεί να φτάσει και πρεστής. Και μετά σου λέει, sorry, τελείωσε το trial. Το trial. Θα το αγοράσεις και να συνεχίσεις να παίζεις. Δεν στο δίνει μια μέρα, δεν στο δίνει δύο μέρες, δεν στο δίνει τρεις ημέρες. Mm. Δηλαδή Παρασκευό, Σαββατοκύριακο. Γιατί θα πεις, έλα μωρέ, δεν προλαβαίνω. Μέχρι να κατέβει θα πάρει μια μέρα και κάτι τέτοια. Στο δίνει μια εβδομάδα. Οπότε με αυτόν τον τρόπο στοχεύει σε μεγαλύτερο target group. Υπάρχουν περισσότερες πιθανότητες φίλοι να το δοκιμάσουν μαζί. Γιατί ως γνωστό, να παίζεις με φίλους, σε τραβάνε και θες να παίζεις συνέχεια μετά. Οπότε όσοι θέλετε, μπείτε αυτό. Να το τσιμπήσετε. Αλλά πολύ καλή κίνηση, έτσι εννοείται αυτό. Δεν το αμφισβητούμε. Λοιπόν, άλλο. Καλά, βασικά η πιο σοβαρή είδηση της εβδομάδας. Για πες. Το Pirate Bay, τέλος. Ναι. Έκλεισε. Πώς έγινε αυτό, δεν το πιστεύω ακόμα. Το είχα homepage με το που άνοιγα browser. Πες ότι τρολάρεις για να ήταν εκεί. Όχι, εντάξει, παιδιά, τρολάρω. Δεν θέλουμε κανένα πρόστιμο. Ευχαριστούμε. Αλλά όχι, εντάξει, είναι τραγική είδηση. Γιατί είναι της μόδας τα μπαν τελευταία. Ναι. Δεν το πιστεύω ότι κλείσαν το Pirate Bay. Τώρα, εντάξει, πέρα από την πειρατεία που ήταν το αρνητικό, το θετικό ήταν για κάποιους ότι βρίσκανε π.χ. εργασίες για σχολές, μας λέγανε διάφορες τα σχόλια. Κυρίως, σαφώς και είναι αρνητικό το να κλείνει κάποιο. Σαφώς και είναι θετικό το να κλείνει κάποιο torrent site. Αλλά είναι αρνητικό απ' την άλλη, γιατί κάποιοι το χρησιμοποιούσαν π.χ. για να κατεβάσω πράγματα. Ας πούμε, εγώ μπορούσα να κατεβάσω και παλιούς αγώνες που δεν έβρισκα. Τέτοια πράγματα, ναι. Ναι. Δηλαδή, δεν το μιλάω ψέματα, από Εθνική Ελλάδος, από Παναθηναϊκό, Master City. Γενικώς, μπορούσε κάποιος να βρει μια πληροφορία που δεν την έβρισκε αλλού, σε κάποιο torrent site. Το αρνητικό ήταν ότι θα έπρεπε να υπάρχει φιλτράρισμα και στη μουσική και στα video clips, γιατί προφανώς οι εταιρείες μουσικών δικαιωμάτων θέλουν σφραγισμένα και αποκλειστικά στο YouTube και στη Vivo κατά προτίμηση και πάνω απ' όλα στα games. Δεν υπήρχε αυτό από τους Σουηδούς. Είχαν πει μέχρι και στο Σουηδικό Κοινοβούλιο, σαν να λέμε κόμμα Ελλήνων Πειρατών. Το αντίστοιχο στη Σουηδία είχε πάνω από 3%, είχε μπει στο Κοινοβούλιο. Οπότε είχαν, ας πούμε, μια δύναμη και δεν επηρεαζόντουσαν και τόσο. Τώρα όμως η αστυνομία έκανε την έφοδο στο The Pirate Bay και συγκεκριμένα στο στρατηγείο του που βρισκόταν μέσα σε ένα βουνό. Αν είναι δυνατόν, τα είχε μέσα σε βουνό. Το είχαν κλείσει. Φαντάζει. Τους αστυνομικούς σε φάση να αναλαμβάνουν σήμα από εκεί μέσα και να λένε πού πηγαίνουμε, εδώ είναι βουνό. Και να σκάσουν, το φαντάζομαι όλοι σαν κρυσφύγετο. Να είναι μέσα, ξέρω εγώ, χωμένοι, ας πούμε, τίποτα γραφεία και τέτοια. Κάτω από το έδαφος με καταπαχτή να ανοίγει και να είναι χώμα η καταπαχτή από πάνω, να μην το ξεχωρίζει από το έδαφος και να ανοίγει, ξέρω εγώ, και να είναι καμουφλάζ όλο μέσα. Αυτό. Τέλος πάντων, εγώ λυπήθηκα για το Pirate Bay, όπως και να έχει. Δεν λέω, πρέπει να τα αγοράζουμε τα πράγματα, αλλά υπάρχουν μερικές φορές που, όπως είπες και εσύ για τις σχολές, ναι, δεν γίνεται ο κάθε μαθητής να δώσει τόσα χρήματα και μπορεί να έχει και ηλίθιους στόκους βλάκες καθηγητές που να μην εκμεταλλεύονται τα προγράμματα, τα free προγράμματα, όπως για παράδειγμα με το Unreal Editor. Το 3 που το δίνει δωρεάν, κάποιοι καθηγητές λένε «Έλα μωρέ, τι είναι αυτές οι βλακίες, θα κάνουμε το Unreal 2» και δεν το παίρνουν δωρεάν. Οπότε... τελικά δεν θα το πάρουν δωρεάν στις σχολές, έτσι ακούγεται. Εφόσον οι καθηγητές δεν κάνουν τίποτα και προτιμούν να πάνε και να φάνε Pringles παρά να πάνε στο διευθυντή να το πούνε για 5 λεπτά. Είναι τόσο κουραστικό για κάποιους καθηγητές του δημόσιου τομέα να στείλουν ένα email στην Epic Games και να πούνε. Είναι πάρα πολύ κουραστικό. Ακόμα και αν τους πας το email έτοιμο, το έχει δοκιμαστεί, ας πούμε, αυτό. Γιατί είναι η τελευταία λύση, ας πούμε. Ίσως η τελευταία λύση. Εκτός από το να πάρω στο Υπουργείο Παιδείας και να πεις ότι ο καθηγητής ταξίνει που δεν. Δηλαδή για δημόσιους υπαλλήλους είναι ό,τι πιο εύκολο αυτή την περίοδο, ειδικά με τις μειώσεις μισθών. Ναι. Τέλος πάντων, εκεί πέρα το Pirate Bay χρειαζόταν.
Εδώ βλέπετε τα σχόλια, παιδιά, τι να πούμε. Χαμός τα σχόλια, έχει γίνει. Τα έχει στα γίνει σχόλια. 24 σχόλια αυτή η είδηση. Εντάξει, τα torrent sites στα εναλλακτικά που λέτε δεν ισχύουν. Το να κατεβάσει κάτι άλλο το χρεώνουν 4 ευρώ, αλλά δεν το βρίσκουν καν. Αυτό. Πάντως υπάρχουν και άλλα sites, παιδιά, μην στεναχωριέστε, μπόλικα. Οπότε υπάρχουν λύσεις. Επίσης έχουμε ανεβάσει το Galaxy On Fire 2 HD Review. Παλιό παιχνίδι για Android και iOS, δεν το έχετε κατεβάστε το. Είναι Space Combat Simulator. Εγώ παίζω το The Crew, το έχω προχωρήσει αρκετά. Μέχρι το... όχι βράδυ, λογικά αύριο θα το είχα ανεβάσει. Το The Crew για το στο PS4, το οποίο κυκλοφορεί ήδη και άργησε να μας έρθει. Η Ubisoft ήθελε να βγει, να φτιαχτεί το online, λέει πρώτα, γιατί πίστευε θα το παίξουν κάποιοι δημοσιογράφοι χωρίς το online mode, που εντάξει το έχουμε δει να γίνεται σε πολλά reviews. Αυτό είναι το Galaxy On Fire 2, τέλος πάντων. Και είναι η HD εκδοσή του για Android. Ωραία, σε γραφικά είναι καλύτερη, απλά έχει το θέμα του ότι στα Android δεν έχει τέτοια ακρίβεια όσο το... όσο το iOS, δηλαδή όταν βάζεις και τα δύο χέρια σου πάνω, όταν παίξεις τα δύο ταυτόχρονα στην οθόνη, δεν πιάνει την κίνηση με το peer, δηλαδή χάνεις το ένα από τα δύο. Δεν πειράζει, ενώ... είναι πιο hardcore. Εντάξει, η iOS έκδοση δεν έχει τέτοιο θέμα χειρισμού. Είναι free to play, μπορείτε να το κατεβάσετε όλοι όσοι έχετε Android και iOS. Άλλα reviews που ανεβάσαμε στη βδομάδα. Το Pure Pool το ανέβασε ο Παντελής, δεν έχω ιδέα. Δεν έχω, έχω να παίξω μπιλιάρδο από την εποχή της Amiga ή του... Δεν ξέρω, εσύ δεν τα έχεις προλάβει αυτά, ήσουν πολύ μικρή τότε. Δεν έπαιζα, όχι δεν έπαιζα στην Amiga. Ήτανε το Pocket Gal, το είδες στο σχολείο μου. Pocket Gal. Pocket Star Game. Όχι, δεν το είδα. Όχι, είναι Ισπανός, το έχει κάνει το βίντεο μάλλον. Λοιπόν, ήταν ένα μπιλιάρδο στο οποίο στο τέλος της πίστας έγδινε σιγά σιγά τη Ιαπωνέζα. What the... Αυτό ήταν δεκαετία του τέλη 80 με... Σοβαρά, ναι, οι Ιάπωνες πολύ μπροστά. Παιδιά, όσοι το είχατε παίξει, απλά αφήστε σχόλιο, δηλαδή δεν έχω λόγια. Δεν μου κάνει full screen, δεν μου κάνει τα χατήρια. Δεν πειράζει. Επίτηδες. Αυτό είναι το Pure Pool, το οποίο κυκλοφορεί για PC, PS4 και Xbox One. Και ο Πονταλής του βάλε 7,1, νομίζω είναι αξιόλογο για... αυτή τη στιγμή δεν νομίζω να μας βλέπουμε, όχι το βλέπουμε. Για τέτοιο game λοιπόν, και πολύ είναι. Για τέτοιο game, ναι, είναι αξιόλογο. Εντάξει, του άρεσαν τα γραφικά, του άρεσε ο χειρισμός. Είναι... Και πάμε στα δικά μας, πάμε στην κουκλάρα. Lara Croft and the Temple of Osiris. Όσοι είχατε παίξει το Lara Croft and the Guardian of Light, έχει link σχετικό στο review. Είναι top-down 2D action shooter, όλο αυτό. Με πολλά στοιχεία adventure, δεν ξεχνάμε το adventure. Όπως και το προηγούμενο, είστε στην Αίγυπτο και οι υπόλοιποι χαρακτήρες είναι η Osiris, μια θεότητα, ο Carter Bell και άλλος ένας, δεν τον ξεχνάω παιδιά, sorry, και ο Χόρους. Λοιπόν, τι είπα ρε παιδιά, η Osiris είπα, sorry, η Isis και ο Χόρους. Η Isis και ο Χόρους είναι δύο θεότητες της Αιγύπτου και εσείς είστε μαζί με τον Carter. Λοιπόν, ο Κάρτερ και η Λάρα πηγαίνουν στην Αίγυπτο για να ανακαλύψουν ένα αρχαίο τάφο, τέλος πάντων, να πάρουν ένα ραβδί. Το οποίο ραβδί είναι καταραμένο. Με το που το πιάνει ο Κάρτερ στα χέρια του, τρέχει και δεν ακούει κανέναν, του λέει η Λάρα περίμενε, το πιάνει και ενεργοποιείται μια κατάρα. Και εκεί πέρα εμφανίζονται οι Ίσις και ο Χόρους, δύο Αιγύπτιες θεότητες από τις τελευταίες, οι οποίες εξηγούν την κατάρα στους ήρωες και τους λένε ότι ο κακός θεός Σετ είχε σκοτώσει τον Οσάιρις και του είχε διαμελήσει κέρια, πόδια, κεφάλια, τα πάντα όλα σε όλη την Αίγυπτο. Οπότε εσείς τι πρέπει να κάνετε? Να τα βρείτε. Ελέγχετε έναν από τους Λάρα, Ίσις, Χόρους και... Κοίτα να δεις που έχω κολλήσει δηλαδή. Και Κάρτερ Μπέλ. Και βασικά όταν παίζετε μόνο σας ελέγχετε μόνο τη Λάρα Κρόφτ. Και θα πρέπει ο δεύτερος παίχτης να ελέγξει έναν από τους υπόλοιπους. Θα πρέπει λοιπόν να λύσετε να σπάσετε την κατάρα, προσπαθώντας να βρείτε όλα τα κομμάτια του Osiris που είναι διασκορπισμένα. Εκεί είναι διασκορπισμένα σε φάση, τελειώνετε ένα level, αντιμετωπίζετε τον boss και εκεί πέρα, αν θες κοίτα και τα σχόλια, γιατί δεν έχω visual. Λοιπόν, και εκεί πέρα, από τη στιγμή που θα σκοτώσετε και τον boss, θα σας εμφανιστεί ένα κομμάτι από τον Osiris. Τα ενώνετε όλα, δεν σας λέω τι γίνεται. Μην κάνουμε και spoiler. Ήδη δηλαδή το σενάριο από μόνο του είναι spoiler. Το ότι και καλά πρέπει να ενώσω όλα τα κομμάτια. Σαν να λέμε
Λοιπόν, δεν σας λέμε τι γίνεται στο τέλος. Όσον αφορά στο gameplay, είναι κλασικό όπως το Guardian of Light. Δηλαδή, κάνεις τούμπα, μπορεί να βγάλεις πιστόλια, shotgun, rocket launcher, έχει flamethrower, έχει κάποια εξτρά όπλα φέτος. Η Lara Croft έχει και ραβδί, πρέπει να σου πω. Σε περίπτωση που παίζετε μόνο σας και δεν παίζει κάποιος δεύτερος παίχτης στην ίση, η Lara Croft βγάζει και ραβδί. Οπότε με το ραβδί. Να, εδώ το έχεις το αυτόματο. Πώς είναι στο Unreal Tournament που πυροβολείς το αυτόματο, ας πούμε, πάρε να έχεις. Και αυτό είναι το πιο OP όπλο από όλα. Δηλαδή, αντί να πεις ότι το Grenade Launcher είναι έτσι λίγο καλύτερο αν έχεις καλή στόχευση. Είναι πραγματικά OP. Εδώ είναι η αρχή, το πρώτο level. Αντιμετωπίζετε διάφορες παγίδες σε φάση. Κάποιες σφαίρες πρέπει να τις κυλήσεις, οι οποίες εκρήγνονται. Σηκώντας το ραβδί, πρέπει να τις διατηρήσεις να μην εκραγούν. Με αυτές τις σφαίρες ανοίγεις τείχους, που είναι ας πούμε τιμόροποι. Κάποια άλλα είναι. Τα λέω και μέσα στο review. Καλά, κλασικά σπάς κάποια κιούπια. Λοιπόν. Δεν μου λες, μια ερώτηση. Ναι. Για ποιο λόγο να παίξει κάποιος αυτό και να μην παίξει ένα από τα άλλα Tomb Raider games? Π.χ. αυτό που βγήκε πέρσι ή πρόπερσι. Εντάξει, το περσινό είναι action adventure shooter με κάμερα third person. Ενώ το συγκεκριμένο είναι 2D top down, έχει άλλη οπτική. Έχει μικρότερη διάρκεια, 5 με 6 ώρες. Κατάλαβα. Έχει 20 ευρώ στο PSN ή Xbox Live αντίστοιχα. Ή στο Steam. Πάρα πολλά. 20 ευρώ για 5-6 ώρες. Βάλτε τα κάτω και σκεφτείτε το. Για τόσες ώρες. Προτιμώ να δώσω κι άλλα 5 ευρώ, να πάω 25, να πάω στο public. Να αγοράσω το περσινό το game, το οποίο ήταν τεράστιο, και μέχρι εκεί. Επίσης, γατζόνες τα από υψώματα, πετάει το γάτζο της Λάρα, κλασικό. Οι σφαίρες βόμβας που είπαμε. Και ενεργοποιείται μηχανισμούς. Με τους καθρέφτες. Δηλαδή, πρέπει ξέρω εγώ να στοχεύσουμε το staff και να πάει η ακτίνα σου στον καθρέφτη σε ένα beam, ας πούμε, για να το ανοίξει. Και μετά γίνονται συνδυασμοί όλων αυτών των αντικειμένων για να φτιαχτούν οι πιο advanced γρίφοι. Τι να πω. Εντάξει. Είναι για αυτούς που γουστάρουν. Τέτοιο στυλ, ναι, το 2D top down με λίγους γρίφους κτλ. Οκ, εγώ του έβαλα στο review 7,3, νομίζω είναι τίμιο. Το προηγούμενο έχει πάρει γύρω στο 7,5. Τι άλλο, ανεβάσαμε review, ο αδερφός μου, αν δεν το ξέρετε, Ανδρέας Γρυπάρης, είναι, γράφει για τα reviews που αφορούν τα Pokemon games κυρίως. Μπορείτε να το βρείτε στο gamer.gr/community/Pokemon. Αυτό είναι το προφίλ του. Αυτό είναι ο brother. Έγραψε. Τον έχω φίλο, απλά δεν έχω κάνει login. Σα πω αυτό. Έγραψε ναι. Το Pokemon Omega Ruby και Alpha Sapphire. Μπορείτε να μπείτε, το διαβάσετε κάτω στο gamer.gr. Του βάλαμε γύρω στο 8 του βάλε. Στο user score σας άρεσε περισσότερο από το. Εντάξει. Οι Pokemon fans είναι καλά, ναι. Παντού ανατηγή. Επίσης, δεν έγραψα τον Gabriel Knight Sins of the Fathers 20th Anniversary Edition. Απλά εγώ τον ανέβασα. Ήτανε του Γιάννη του Μοσχονά είναι το συγκεκριμένο. Με βαθμολόγηση με 7,5. Είναι remake, έχει κλείσει 20 χρόνια και αυτό. Πολύ καλό adventure όσο δεν το είχατε παίξει. Αρχής δεκαετίας του 90, τον Gabriel Knight. Του μπάνω. Game of Thrones σε Telltale Series που ανέβασε ο Παντελής. Και το This War of Mine ο Γρηγόρης, νομίζω από εδώ και πέρα το έχουμε εξηγήσει. Μισό λεπτό να πούμε λίγο κάτι. Ναι. Λέει ο Γκόλιθος εδώ πέρα. Εντάξει, δηλαδή 5 ώρες του Call of Duty κάνουν 70 ευρώ και μας πειράζουν τα 20 του Lara Croft. Ναι, αλλά το Call of Duty έχει ένα τελείωτο online όμως. Μην το ξεχνάς αυτό. Οπότε και πολλά άλλα. Μπορεί να πάει πολύ μακριά η βαλίτσα. Δηλαδή, άμα είσαι και καλό στο Call of Duty και παίζεις όλη την ώρα, παίζεις, μπορεί και να κάνεις μια κλάν και να πας σε ένα τουρνουά και να σου βγουν διάφορα πράγματα. Αυτό από το Lara Croft and the Temple of Osiris, Osiris, whatever, δεν μπορείς να το κάνεις. Οπότε δεν συγκρίνεις τα ίδια πράγματα. Αυτό. Δεν με βλέπετε και φτιάχνω live για τις κάμερες. Είμαστε λίγο ότι να είναι. Δεν. Αυτό είναι source, ναι. Λοιπόν, πάμε στο. Δεν νομίζω ότι πειράζει. Α, όχι, εδώ είμαστε, ρε. Live screen capture. Πώς κοιτάτε τώρα από πριν, τόση ώρα δεν φαινόταν σαν φάξες μας. Νομίζω ότι δεν είχαμε άλλα reviews για τώρα, αλλά πρέπει να πούμε, παιδιά, ότι ελπίζουμε να παρακολουθήσατε το PlayStation Experience μαζί μας. Ναι. Το οποίο ήταν πραγματικά καταπληκτικό, έχω να πω. Ξέρω εγώ. Το PlayStation Experience που τα είπαμε και τη Δευτέρα στο κοινό. Το είπαμε και τη Δευτέρα. Ναι. Απλά συνήθως μας έχουν συνηθίσει την Παρασκευή που τα συζητάμε αυτά. Ναι. Δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι που δεν το είπαμε τη Δευτέρα. Εγώ πιστεύω ότι το Street Fighter 5 είναι δυνατό console exclusive, console πάντα.
Τώρα από εκεί και πέρα, περισσότερο στα δικά της games επικεντρώθηκε η Sony και όχι τόσο στα indie, δηλαδή Uncharted 4 gameplay video εμένα με κάλυψε, μου άρεσε πάρα πολύ γενικά το νέο σύστημα γραφικών. Το Bloodborne αναμένεται ακόμη ένα δυνατό. Το κόβω μεταξύ 8 και 9, δηλαδή μην περιμένετε AAA title για μένα. Εντάξει, η From Software είναι εγγύηση, αλλά δεν νομίζω ότι μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, top quality όπως Dark Souls. Και το The Order 1886, που ο Παντελής δεν έγραψε και τα καλύτερα στο preview του. Μου κάνει εντύπωση. Λόγω Παντελή, σε κάποιους μπορεί να μην κάνει εντύπωση, αλλά θα το παίξω κι εγώ και θέλω να γράψω αναλυτική άποψη στο forum. Δεν νομίζω το πήρε πατριωτικά ο Παντελής, γιατί είναι αντικειμενικός και το ξέρουμε αυτό. Καλά, όπως και να έχει το review του The Order, μάλλον θα το γράψω εγώ. Οπότε ναι, ανασχείται για την τελική βαθμολογία. Yes! Είχες ένα άγχος ότι ξέρω εγώ, θα πάρει κάτω από 8, ξέρω και θα κράζω. Το The Order στο site μας θα πάρει πολύ χαμηλά. Να δούμε, παιδιά, και τι διάρκεια θα έχει, που είναι πολύ βασικό. Και τι... Να δω λίγο το gameplay. Δεν έχω προλάβει να το παίξω ακόμη, γιατί έγραψα review για το Lara Croft and the Temple of Osiris και μετά χρειάστηκε να γράψω review για το The Crew. Το οποίο το τελειώνω δηλαδή και θα ανέβει μέχρι αύριο. Το The Crew όσο έχω παίξει, μιας και το είπα, σε σχέση με την beta, μπορώ να πω ότι η beta ξεκινάει από την αρχή του The Crew. Mm-hmm. Αυτό που είχαμε δείξει στο gameplay video της beta είναι η αρχή του The Crew. Δεν σας τοποθετεί κάπου αλλού, είναι το ξεκίνημά του. Προχώρησα και παρακάτω, είδα ότι αυτό που έχει αλλάξει είναι ότι δεν έχουν κάποιες πολύ δύσκολες αποστολές που σε βάζουν μέσα 1,5 λεπτό να κάνεις αυτό, τσακ μπαμ. Σου αφήνει κάποια περιθώρια δευτερόλεπτων στην αρχή μέχρι να εξοικειωθείς. Okay, δεν σε πιάνει αυτό. Από το λαιμό, γιατί, γιατί είχατε δει στην beta, όσοι το είχατε δει live, ότι πολλές φορές, ας πούμε, έχανα με το αρχικό αμάξι, ενώ δεν μπορούσα να κάνω κάτι, δηλαδή υπήρχε 20 δευτερόλεπτα απόσταση. Το έχουν διορθώσει αυτό. Εντάξει, τώρα customizations, σου έχει κάποια έτοιμα πακέτα να βάλεις στα μάξι σου. Fast Need for Speed είναι arcade racing, χρησιμοποιείς Nitro. Εδώ το βλέπετε στο σχετικό βιντεάκι που είχαμε φτιάξει. Το mini-map λειτουργεί αρκετά ικανοποιητικά. Μπορεί να μεγαλώσει, ας πούμε, αν θέλετε, και βάζεις waypoint και λες που ακριβώς θες να πας. Τα waypoints έχουν βελτιωθεί από την beta πολύ. Αλλά μέχρι τώρα, από όσο έχω παίξει και από όσο θα συνεχίσω να παίζω, αν θα συνεχίσει με τα ίδια modes, δηλαδή είμαι το παιδί για όλες τις δουλειές και πρέπει να πάω να κάνω την κούρσα, να τρέξω αυτή την κούρσα, να βγω πρώτος. Μετά θα πρέπει να ξεφύγω από τα περιπολικά. Οκ. Okay. Ναι, εδώ τα χώνω, κάνω rage και στο The Crew. Αυτό είναι secondary mission που δεν ίσχυνε τα μάξι, ισχύουν οι καλύτερα στην τελική έκδοση. Να παίξω με co-op αν θέλω με άλλους χρήστες και να κάνω takedown άλλα αμάξια, να τους καθαρίσω. Και αυτά τα 3-4-5 objectives που υπάρχουν επαναλαμβάνονται. Θέλω να δω τι ποικιλία υπάρχει από objectives, γιατί έχω καταντήσει να πηγαίνω από τη μία άκρη της Αμερικής στην άλλη, το σενάριο διεξάγεται στην Αμερική, και να κυνηγάω τα objectives να έχω, ξέρω εγώ, 20 λεπτά διαδρομή, αν δεν μείνει υπερβολικός 15 λεπτά. Εκεί 15 με 20, να πας από τη μία πολιτεία στην άλλη. Μετά έχει fast travel, αλλά τρώσε 15-20 λεπτά στην αρχή, να ξεκλειδώσεις τις διαδρομές, να τελειώσεις το βασικό story για να τελειώσεις, ας πούμε, να δεις μέχρι εκεί το σενάριο. Σαν να πας από εδώ μέχρι το κέντρο, δηλαδή. Και για όσους... Για να πας... Ναι, real life όμως. Ναι. Αυτό είναι το διάστημα που θέλω στο παιχνίδι. Εντάξει, real life δεν πας 20 λεπτά στην Αμερική, αλλά... Ναι, εντάξει. Αυτό θα έλειπε. Λέω, από εδώ μέχρι το κέντρο. Της Αθήνας. Ναι. Δηλαδή αντί να χαλάσω 20 λεπτά να πάω από εδώ μέχρι το κέντρο να κάνω κάτι. Οδηγάς στο The Crew, γιατί θα σε χαλάσε. Χαλάσω 20 λεπτά έτσι για να είμαι στο The Crew. Ρεαλιστική οδήγηση. Και μπορείτε να παίξετε τις αποστολές με co-op. Να πω ότι επειδή λέγανε κάποιοι για τους online servers, εγώ που τους δοκίμασα, παιδιά, είναι μια χαρά η συνδεσιμότητα. Μέχρι 4 άτομα εκτελούμε τις αποστολές, γουστάρουμε. Απλά. Δεν υπάρχει δηλαδή πρόβλημα στους servers, αλλά έχει lag. Έχει πολύ lag. Δηλαδή σε φάση μπαίνεις μέσα. Και εκεί που οδηγάς, ρε παιδί μου, σκάει τώρα άλλος από δεξιά στη γωνία. Και λέω, τι έγινε, ρε παιδιά, και εσύ έχει κολλήσει στη γωνία. Και λες, κάτι παλεύει αυτός. Είσαι σε μια αποστολή co-op, ρε φίλε, 4 άτομα. Και τρώγεται ποιος θα φάει τον άλλο, δηλαδή ποιος θα την πάρει. Εγώ, εμένα με νοιάζει, ρε φίλε, να βγάλω την αποστολή, να τερματίσει το παιχνίδι. Άλλος το βλέπει ανταγωνιστικά. Και εκεί που οδηγάς, κολλάει στον τοίχο και φεύγει αυτός για να εξοντώσει το άλλο μάξι, να πάει αυτός τον πόνους. Τι βάλεις. Λοιπόν, και είναι σε φάση λες και τηλεμεταφέρεται. Αυτό λοιπόν είναι η τηλεμεταφορά, είναι το λεγόμενο lag. Υπάρχει έντονο lag στους σερβερς, ό,τι και να κάνει Ubisoft πιστεύω ότι δύσκολα θα λυθεί. Θα πρέπει να παίζουν λιγότερα άτομα. Θα
θα το κοιτάξω. Θα το κοιτάξει. Η Ubisoft κάποια προβλήματα τα έχει λύσει στο παρελθόν, αλλά στο συγκεκριμένη περίπτωση στο The Crew δεν νομίζω να δώσει πολύ βάση. Αυτά για το lag. Και σύμφωνα με το σενάριο, είναι μια τύπισσα στο... του FBI η Zoe, η οποία σας βάζει, ας πούμε... Άντε πάλι δεν ισιώνει. Πάλι το ίδιο που είδε. Λοιπόν, σας βάζει... πώς το λένε... έχετε μπει στη φυλακή λόγω ότι κατηγορήσετε γιατί σκοτώσετε τον αδερφό σας και αυτή σας βάζει να εξοντώσετε τον δολοφόνο του αδερφού σας και άλλον έναν τύπο του FBI ο οποίος σας έχω σε μέσα. Αυτό είναι το σενάριο, όσο ενδιαφέρον και σας φαίνεται, τα περισσότερα στο review. Ενδιαφέρον σενάριο. Μεταξύ 7 και 7,9 βαθμολογία, νομίζω, όσο έχω παίξει μέχρι τώρα. Θα δω πόση αντοχή έχει, μου τελειώσει λίγο προώρα, αλλά εκεί στο περίπου βαθμολογία. Εντάξει, κοίτα, ενδιαφέρον το σενάριο που είπες, αλλά δεν νομίζω ότι μπορεί να αποδώσει. Ωραία, μπορεί να βάλω και κάτω από αυτό. Εντάξει, θα το δούμε, θα σκεφτεί ο Μάνος. Λοιπόν, άλλο. Για άλλους που μας ρωτάνε για τον Dragon Age, όχι παιδιά, δεν το έχουμε παίξει ακόμα, θα παίξουμε σε λίγο. Ναι, νομίζω μπορεί να το ξεκινήσουμε, εκτός και αν έχουμε κάποιες άλλες εμπειρίες. Κάποιες απορίες, παιδιά, μήπως, άμα έχετε απορίες για κάτι ναι. που είδατε στο PlayStation Experience και θέλετε να τις λύσουμε εμείς, απλά γράψτε στο chat. Λοιπόν, για να δούμε. Ναι, εντάξει, λοιπόν. Εντάξει. Πάμε πάλι στο character creation. Έχουμε human, elf, dwarf και κουνάρι. Και αυτές είναι οι females. Δεν ξέρω γιατί μου έχει δύο κάρτες και καλά ότι είναι και πολύ από πίσω. Λοιπόν, επέλεξε και καλά male, female. Και έχουμε rogue, dual wield. Η rogue είναι κυρίως ταχύτητα και agility. Εδώ έχουμε το dual wield που έχει δύο πλάκια. Εδώ έχουμε τον archer που είναι το ξώτης. Warrior του handed αγαπημένος μου. Warrior one handed με shield το και μάγος. Εσύ προτιμάς one handed και shield. Ναι, προτιμάω αυτό. Εγώ two handed για να κόβει. Έτσι, και full. Έχουμε casual, normal, hard και nightmare. Ας επιλέξουμε normal, γιατί γι' αυτό φτιάχτηκε. Casual. Φαντάζεσαι. character summary... No. Αυτό που επιλέγω τώρα, επέλεξα κάτι συγκεκριμένο, όχι. Όχι. Απλά ήταν, ναι. Οκ. Εντάξει. Για να δούμε. Σου λέγανε να φτιάξεις Archer, αλλά δεν θέλεις. Δεν θέλω να καλύτερα, θέλω να μπαίνω μέσα και να τα σφάζω όλα να τελειώνω, έτσι πάντα. Εγώ το έχω ξαναπεί, ότι αυτά τα RPG μας δίνουν την ευκαιρία να αποκαλύπτουμε τον χαρακτήρα μας. Λες, δηλαδή έχουμε τύπους που θέλω να μπαίνω μέσα και να... Γιατί δεν σφάζω κόσμο τότε. Όχι, όχι. Άρα όσοι παίζετε GTA στα δολοφόνια. Μεταφορικά, βρε. Τα games αποκαλύπτουν το χαρακτήρα. Ένας πιο χαμηλών τόνων άνθρωπος θα πάει να παίξει support στο League of Legends. Α, αυτό ενώ, πάει να παίξει top! Ναι, θα παίξω top και θα σας beep την beep, ρε. Πάντως έχει πολύ ωραίο artwork, έχω να πω. Σαν game. Άρα όλοι είμαστε δολοφόνοι γιατί έχουμε σκοτώσει στο μία φορά σε video game. Ναι, είμαστε. Τα tips είδες, με αριστερό δεξί βελάκι, διαλέγεις και ποιο tip θα διαβάσεις. Αυτό είναι έξυπνο, δεν το έχουμε ξαναδεί σε video game. Στο loading screen διαλέγεις το tip που θα κάτσεις. Το έχουμε ξαναδεί σε μερικά. Κοίταξε, εγώ θυμάμαι το 2007 το Resistance, το 2, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει. Στο loading screen που άλλαζες ανάμεσα. Ναι, στο PS3. Όμως. Μου έβαλε τα γυαλιά. Πού είναι τα γυαλιά σου? Δεν τα έχω μαζί μου. Μου βάλες τα γυαλιά. Αλλά ήταν στο PS3. Καταλαβαίνω ότι εσείς επίσης οι gamers δεν το είχατε ξαναδεί, δεν πειράζει. Ιρωνία! Αν δεν ξαναπαίξει επίσης τίποτα, ούτε LOL ούτε Hearthstone. Άμα ηρωνεύεσαι έτσι. Επίσης βλέπω πολύ loading, παιδιά. Origin είναι αυτό. Εντάξει. Dragon Age είναι αυτό βασικά. Δεν φταίει και τόσο το Origin. Στην προηγούμενη περίπτωση. Για να δούμε. Θέλω να δω γραφικά. Καλά, τι να δω τώρα αφού χαμηλώσαμε την ανάλυση. Χαμηλώσουμε. Guess what time it is! Oh, είναι ώρα για το customization! Oh, περίμενε. Κεφάλι. Γιατί το κάνεις αυτό? Το κάνεις για να πάρεις τιμή. Να πάρουμε αυτό και να κάνουμε customize. Το πρώτο. Το πρώτο, ναι. Έλα. Λοιπόν, έλα, πάρ' το ποντίκι εσύ γρήγορα.
Δεν μπορώ γρήγορα. Τι θέλεις να πεις γρήγορα? Να παίξουμε και μια ώρα παιχνίδι όμως. ER size, ναι. ER position, δεν μπορεί να κάντα πιο κολλητά, μωρέ. Κάντα πιο κολλητά. Μην είναι σαν ντάμπο το ελεφαντάκι τώρα. Οχ. Κοίτα, customization. Το έχει αυτό το Xbox One, ναι, Παντελή, το έχει. Δεν το έχει το Xbox One. Όχι, το PS4. Και πώς το κάνω τώρα όμως? Τι να σου πω. Έλα. Α, κοίτα. Ναι, μωρέ, εντάξει, 20. Θα πάω πάνω τα αυτιά. Πάνω τα αυτιά, κούκλα μου. Κλείς τα αυτιά, να είναι πιο όμορφη. Μην είναι με τρυπητά αυτιά, θα τρυπήσει κανέναν άνθρωπο στο πρωινά. Θα τα κλείσουμε τώρα. Κοίτα. Στιλιστικής επιλογής, μπαι Χριστιανά Θάνου. Κοίτα. Την κάνει μεγατούλα. Άντε, μέχρι εκεί, τι να κάνουμε. Cheekbones. Πάμε στα ζυγωματικά. Έλα ρε παιδί μου, τώρα κολλάς λεπτομέρειες. Βγάλτε και το τατού το ηλίθιο που έχει εδώ. Καλά, εντάξει, μάλλον, εντάξει, ό,τι πεις. Περίμενε τώρα. Eyes... Τα μάτια μια χαρά είναι. Αλέξ' τα φρύδια. Άντε, αυτά τα μάτια. Λίγο πατσαβούρα την έχεις κάνει μεταξύ μας. Έχω δει πολύ πιο ωραία. Φτιάξε το μαλλί. Το μαλλί θέλει φτιάξιμο. Ωραία. Της φτιάχνει μέχρι και το χρώμα. Δηλαδή, εντάξει, δεν σου κάνει πρασινομάτα, σε χαλάει. Θες να την καταστρέψεις την κοπέλα. Κίτρινα, θέλω. Κίτρινα, δεν μου τα κάνει κίτρινα. Έτσι. Έτσι, εδώ κίτρινο κόκκινα. Λες και έχει πάρει τα ναρκωτικά του Far Cry 4. Όχι, λες και είναι κόρη του Geralt the Witcher of Rivia. Ωραία. Το θεληματικό πηγούν θα τα αφήσεις όπως είναι. Εννοείται. Τατού βγάλε. Α, βγάλε το τατού. Σκάρσεν τατού. Βγάζει μάτι που είναι. Εντάξει, ναι. Όχι, εδώ Scar Intensity δεν θέλουμε. Σαν πόρνο του 13ου αιώνα, λέει, πας να την κάνεις. Μονόφρυδη! Τι είναι το μόνο, υπάρχει, είναι δυνατόν να την κάνεις μονόφρυδη? Ωραία, να περάσουμε μία ώρα στο customization, λέει, Ευρυπίδη. Make-up! Τι είναι αυτό? Σε 5 λεπτά να έχει τελειώσει και θέλω να σφάξω goblins. Όχι, όχι, το υπόσχομαι, σε 5 λεπτά θα είμαι έτοιμη. Μασχαλότριχα και τα λοιπά. Τι πάει και κάνει, ρε. Σε 5 λεπτά θα είμαι έτοιμη, περίμενε. Φαντάζει να σκάσει κανένα τέτοιο μοντέλο στο ψινάκι, λέει, γλυκιά. Δεν ξέρω τι σκιά να τη βάλω. Όχι, ξέρω, εντάξει. Και πολύ intensity. Μπορείς πολύ να δουλέψεις στο Δημοτικό Συμβούλιο. Άντε έτσι να ανοίξει λίγο το μάτι. Λοιπόν, underbrow color. Color. Μου θύμισε σαν τηλεπαιχνίδι που έγινε μία και λέγε Now the next color. Και έκανε την παρουσία στα αγγλικά. Πάλι με τον ψινάκι ήταν. Και την Αταλία Γερμανού και έναν άλλο που δεν θυμάμαι το όνομά του. Ένα από αυτού ποτέ δεν θυμόμαστε το όνομά μα. Δηλαδή, αυτό τον έχω δει κάπου αλλά στην τηλεόραση, αλλά δεν ξέρω το όνομά του. Έτσι. Έτοιμο. Νομίζω. Ξέρω test voice. As long as the job gets done, I don't care. Oh yeah! Έλα, καλή φωνή. Στα general πρέπει να είναι. Hair! Μακρύ, μακρύ, μακρύ. Επειδή δεν υπάρχει μακρύ. Έλα, αυτό είναι που σου λέμε μακρύ. Θα τις βάλουμε το πιο μακρύ που υπάρχει. Το άλλο ήταν rockstar, ρε φίλε, και δεν είναι Dalai Lama και δεν είναι rockstar. Αυτό είναι το πιο μακρύ που υπάρχει. Αυτό το ξέρεις εσύ που το έχεις παίξει. Και μισό και hair color. Όχι, όπως ήταν τώρα, μου το χαλάς. Τι? Θες εσύ ξανθιά η μόνη εδώ μέσα, σε ζηλεύεις από μέσα. Έλα ρε μάνα τώρα, αφού εγώ ξέρω από στυλιστικά. Βάλτε στο άσερ. Τι λες μωρέ άσπρο, όχι ξανθό θέλω. Έλα το ωραίο. Ή έστω το τέτοιο ρε, αυτό μου άρεσε. Κοίτα εδώ σαν μπουρόγρια έγινε. Να το, αυτό. Όχι βέβαια. Αυτό είναι ωραίο. Σοβαρά τώρα, είναι το πιο ηλίθιο ξανθό. Αυτό όταν το πετυχαίνεις. Έλα, αυτό, το πλατινέ χρυσό, όπως το λέτε εσείς. Αυτά τα χρώματα που βάζεις όταν λοιπόν, τα πετυχαίνεις στο κομμωτήριο, κάνεις μήνυση στην κομμώτρια. Τέλος, εγώ κουστάρω. Λοιπόν, πώς θα την ονομάσουμε? Θα την ονομάσουμε φυσικά. Ξέρω Χριστιανά. Εγώ, Queen Beach. Beach Queen. Queen Χριστιανά. Σιγά μην είμαι εγώ έτσι, εγώ είμαι πολύ πιο όμορφη. Σας ευχαριστώ. Α, όχι, εντάξει, ωραία είναι τελικά. Game μετά από το render. Ωραία, μα είναι αυτή, ωραία. Λένε μαρούλι στο δόντι. Φιλαράκι, έχεις κανένα ευρώ να πάρω κανένα βέλος γιατί μου τελειώσανε. Σαν πρεζόν είναι ρε, έτσι όπως την έκανες. Έχουν φίλε για τα elf τσιμπιδάκια. Παιδιά, θέλω να μου πείτε αν ο ήχος είναι ok ή αν θέλει λίγο πιο κάτω. Αν μπορείς να ακούσεις και εσύ, μπορείς να ακούσεις λίγο τα ακουστικά. Α, φυσικά, ό,τι ναι, θέλεις. Άκου λίγο τον ήχο και δυνάμωσε. Αν είναι εντάξει, αν θέλει λίγο πιο κάτω ήχος του παιχνιδιού. Είναι μια χαρά. Άστο, κράτησε το λίγο.
Ωραία. Λοιπόν. Ονόμα. Έχει πάρει LSD, λέει, και έχει παραστήσεις. Εντάξει, είναι ο ήχος, παιδιά, ευχαριστούμε. Στο τέλος θα κληρώσουμε ένα Battle Block Theater για PC, Steam Key θα δώσουμε. Μπορεί να το δώσουμε στο chat, μπορεί να το δώσουμε με email, εντάξει, αρκεί να είστε 100 άτομα. Αν είστε 200, μπορεί να δώσουμε 2 Battle Block Theater. Έτσι. Και αν είναι 300. Και να την κάνουμε με email, την κλήρωση, για να είναι ασφαλές. Αν είναι 300, θα δώσουμε και άλλο PC game, οπότε μπορεί να κάνετε share το streaming και αυξανόμαστε και αυξάνεστε και πληθύνεστε, που λένε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Σχετικά με το σενάριο, τα έχεις μελετήσει καθόλου, γιατί δεν έχω προλάβει να διαβάσει το review, Παντελή. Κοίταξε, από ό,τι κατάλαβα, ανοίγει κάτι σαν Rift. Ναι. Αυτό, γιατί ούτε εγώ είχα χρόνο να το δω. Αλλά ανοίγει αυτό το Rift και πρέπει εσύ να τρέξεις, να το κλείσεις και είσαι μαζί με άλλους φίλους, παρέα κτλ. Και βασικά είναι πολύ ωραίο, έχω παίξει το πολύ μια ώρα από αυτό. Οπότε δεν μπορώ να εκφέρω άποψη, αλλά όσο έχω παίξει, έχω δει ότι είναι κομπλέ. Δεν ξέρω αν θέλετε να αφήσουμε το κάτσι να το παρακάμψουμε. Γιατί είμαι όμορφη. Everyone who attended is dead, except for you. That's horrible. What do you mean, everyone? Δεν πρέπει να της μιλάς έτσι, πρέπει να είσαι πιο διπλωμάτης. Αλλά βέβαια, γι' αυτό είναι RPG, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. I can't. Πω, τη φρύδια είναι αυτά, πώς τα άφησα έτσι. I don't know what that is. Δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε μετά. Όχι. Να, ορίστε ρε, αυτή είναι πιο ωραία από εμάς. Νομίζεις. Όχι, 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 μη πας με τη βία. Άντε. Πήγαινε, I'm confused. Ναι. Κάνε έτσι, ξέρεις, κάνε τον Κινέζο. Κάνε το elf. Γιατί υπάρχει περίπτωση να πεθάνουμε άμα της πούμε let me go. Όχι μωρέ, ό,τι αλλά και μην είμαστε κακοί. Είναι. Μην είμαστε κακοί. Αυτό. Είναι ντροπή, δεν πρέπει. Πώς είναι έτσι, στόπα την άσχημη. Με λένε γεί και αντιγράφω ότι... τους διαλόγους. Τις άφησες και το τατού στη μάπα. Είχε πολύ σιγανό. Δεν μ' άφηνε να το αλλάξω. Drop τσιμπιδάκι στο δεύτερο boss. Τι λέω. Ντροπή σας ακουρεδεύετε. Το ελφάκι μας που είναι τόσο όμορφο. Η ελφίνα. Η ελφίνα. We call it the breach. It's a massive rift into the world of demons. Το κάνουμε skip. Κάν' το για μένα. It's not the only such rift. Για μένα κάν' το... Διόχτω. Κοίτα τι ωραία μάτια που τις έκανα. Α, με το space προχωράει. Μας έχει ταράξει το χέρι ρε φίλε. Μας έχει πεθάνει στον πόνο. Βολταρέν. Επόμενο drop Βολταρέν. Ωραία. Θα βοηθήσω. Η Κασάντρα εγκρίνει. Divine Justinia, head of the Chantry. The conclave was hers. It was a chance for peace between me. Σαν να την πάτησε γκόλεμ είναι. Εντάξει, δεν τους άρεσε καθόλου. Παιδιά, είδατε, δεν φταίω. Άμα δεν έχει το μακρύ μαλλί, άμα δεν έχει τα... Δεν είχε μαγουλιά, θα τις έβαζα. Τι έχουν τα μαγουλιά της. Τέλος πάντων, δεν θα τη βλέπουμε, θα βλέπουμε την πλάτη της όλο το παιχνίδι. Καλά, έτσι κι αλλιώς, ναι. Αλλά για κάποιο λόγο μετράει τόσο πολύ. Εκτός και μετράει για τις κοπέλες. There will be a trial. I can promise no more. Come. It is not far. Where are you taking me? Your mark must be tested on something smaller than the breach. Λοιπόν, βρισκόμαστε στη χώρα του Θέντας.
Λοιπόν, όπως και στα δύο, και στα προηγούμενα Dragon Age. Και υπήρχε μια έκρηξη λέει στο Temple of Sacred Ashes. Τέλος πάντων, είναι πολύ μπερδευόμενο το σενάριο. Θες να δεις λίγο το review του Παντελή, για να φυσικά το διαβάσουμε από εκεί. Μισό λεπτό. Να δούμε τι έχει πει ο Παντελής. Εδώ που πήγαινε στην αρχή, θυμάσαι. Όλο ευθεία. Κάτσε, από εδώ, γιατί εδώ ήταν το ευθεία πριν. Α, ναι. Και ανοίγεις την πόρτα με το «Ι», γιατί... Πήγαινε από εκεί, βασικά ναι, πήγαινε όλο ευθεία έτσι όπως είσαι. Σε αυτήν εδώ. Ναι, για να το μάθω, άνοιξη. Ναι. Γιατί με έβγαλε με πλάτη σε αυτή την πύλη. Δες λίγο το review. Λοιπόν, λέει ο Παντελής ότι μπλα μπλα ότι ναι, δεν αλλάζουν και πολλά. Απλά στα βασίλεια Φέρελντεν και Όρλαϊς είναι χαοτική κατάσταση κτλ. Και οι Templars βρίσκονται σε πόλεμο με το Circle of Magic, τέλος πάντων, με τους μαγούς. Οπότε εδώ πέρα εμφανίζεστε εσείς, οι οποίοι που είσαστε παρόν τη στιγμή της έκρηξης. Δεν μπορείτε να θυμηθείτε τι συνέβη, γι' αυτό είστε και στη φυλακή και είστε σε φάση τι έγινε τώρα, ποιος με ξύπνησε. Και μπλέκεται ακόμα περισσότερο το πράγμα όταν στο χέρι υπάρχει αυτό το σημάδι, το πράσινο, που την πονάει την πρωταγωνιστρία. Ναι. Λοιπόν, και σύντομα λέει, ένας αποστάτης μάγος αποκαλύπτει ότι έχετε τη δύναμη να κλείσετε τα χάσματα, αυτά τα rifts, τα περίεργα, ναι, τα οποία είτε θέλετε είτε όχι, πρέπει να τα κλείσετε. Ωραία, μετά. Αυτό, και μετά έρχονται και διάφοροι συνεργάτες, όπως για παράδειγμα η Κασάντρα, που έρχεται μαζί σας. Που είναι η πρώτη που βλέπουμε τώρα. Ναι. Και έχουν στόχο, ρε παιδί μου, η Κασάντρα π.χ. και οι Templars και όλοι αυτοί θέλουν την ειρήνη στον κόσμο. Αυτό. Ωραία. Το σενάριο είναι πολύ τυπικό, δηλαδή. Να καταλάβω, γιατί τόσο υψηλές βαθμολογίες. Ο Παντελής του είχε βάλει πόσο, γύρω στο 8,5. Κοίταξε, είναι τα άλλα πράγματα. Είναι πολλές ώρες game. Είναι... Τα ξέρουμε όλα αυτά. Ναι, έχει μεγάλη εντοχή. Ωραία, τώρα εδώ βλέπεις και το όπλο σου. Εγώ, επειδή είχα φτιάξει Archer, έβλεπα τόξο σε αυτή τη φάση. Τι όπλο είναι αυτό? Πιο μεγάλο και από εντάξει, αυτή. Απλά, sorry, απλά με τη σχολή Elder Scrolls, γι' αυτό το σνομπάρω λίγο το Dragon Age. Λοιπόν, το hold. Κράτα το συνέχεια. Ναι. Πω, το σώμα. Φλέει, είναι πολύ βάρη όμως. Τσέκαρα λίγο frames άμα μπορείς. Αχα. Όχι, εντάξει, το stream καλά φαίνεται. Τουλάχιστον εγώ έτσι το βλέπω. Ωραία, της είπα να με εμπιστευτεί, οπότε κρατάω το όπλο μου. Α, ναι, εντάξει, εκεί που μας κόλλησε εμάς, κόλλησε και στο stream. Τι εννοείς, όπου? Εκεί που μας κόλλησε εμάς, κόλλησε και στο stream. Ναι, τα lag είναι, ναι. Να είναι το consume potion. Εδώ είναι τα potions με το 9. Ωραία. Ναι, abilities το ξέρουμε ότι κάνουν consume mana, λογικό είναι. Λοιπόν, abilities 1 και 2. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, έχουμε το Mighty Blow. Πέφτουμε κάτω τώρα. Εντάξει, αυτός έφυγε εύκολα. Και το 2 κάνει stunt. Έχω την εντύπωση ότι το μετάνιωσες. Για ποιο πράγμα, την πρέπει αυτό το χαρακτήρα. Έπρεπε να έχεις φτιάξει... Ναι, νομίζω ότι... Όχι ρε, μια χαρά. Θα κάθομαι να παράω βελάκι από απόσταση, να λείπει. Όχι ρε παιδί μου, απλά λίγο πιο γρήγορο, έτσι, ξέρεις. Μάχη να φάσει. Αυτό που λέγαμε και στο προηγούμενο live, ο πάγος κάτω, απίστευτος. Ναι. Επίσης είναι στο Auto Run, τρέχει με κάποιο key, θυμάσαι. Το Auto Run συνήθως είναι το Numlock. Ναι. Το οποίο έχει ξεχωρίσει το άλλο. Με ποιο τρέχει, θυμάσαι. Έπιασε. Όχι, με ποιο τρέχει, θυμάσαι. Με το Shift. Όχι, με το Shift δεν τρέχει. Controls. Το Control είναι παύση.
Καλά δεν υπάρχει, δεν υπάρχουν controls εδώ πέρα. Α, key bindings. Με run θα έχει run. Sprint. Sprint με το shift, γιατί δεν μου πιάνει εμένα. Μήπως πάτησες κάτι άλλο. Δεν ξέρω. Κοίτα εδώ. Βλέπεις διαφορά στο sprint, επειδή κρατά το όπλο λογικά θα είναι. Α, για βάλει το όπλο μέσα. Πώς το βάζω μέσα ξέρω με την κορδέλα. Πατά R. Όχι. Z, V, συνήθως αυτά είναι τα key binds. Υποθέτω ότι το έχεις παίξει σε κονσόλα, φαίνεται. Ναι, απλά και στο Skyrim, ας πούμε, έτσι τα βάζεις τα πράγματα μέσα. Λοιπόν, interact, search... left, hold position, ability slot... Quest journal... Τι, δεν το βάζεις μέσα. Μήπως το περάσαμε. Κάμερα, move forward, move left, toggle, το run, sprint, jump, interact με το F. Basic attack, το R. Pause on pause. Interact, F. Να, με το F... Το βάλεις μέσα. Εκτός και αν σταμάτησε η μάχη. Λοιπόν, τώρα τρέχει. Στο μήνυμα από το οποίο είναι κάτω αριστερά, πρέπει να πάμε εκεί που δείχνει το... που μου ανάβει, έτσι. Αχα. Uh-huh. Ωραία. Έχω πάει κάποια κολλήματα. Πολύ ωραίο μέρος για άλλη μια φορά, αυτό έχω να πω. Δεν ξέρω αν είναι και στη συνέχεια του παιχνιδιού έτσι, γιατί εγώ έχω, που έχω παίξει δύο φορές στην αρχή, είναι... Έχω παίξει μόνο μέχρι εδώ και έχω δει και να πω. Φυσικά νομίζω μέχρι το πρώτο boss, δεν θυμάμαι, να σου πω ακριβώς. Και τα εφέ, άμα δεις τα... Το πράσινο που έχουν γύρω-γύρω τα φαντάσματα, είναι πραγματικά πολύ αληθοφανές. Είναι κάτι που πριν από χρόνια βλέπαμε μόνο σε cutscene, όχι πια σε real time εκείνη τη στιγμή. Πολύ μπα. Πάρτα. Έτσι, ωραία. Μια χαρά. Νομίζω ότι έχει χρειαστεί να λουτάρουμε κάτι, έχει πέσει τίποτα ή δεν έχει drops ακόμα. Έχει ένα πολύ περίεργο σύστημα looting, το Dragon Age. Στην κονσόλα κάτι πατούσες, δεν θυμάμαι. Τώρα εδώ πέρα θα είναι λίγο περίεργο. Αλλά όταν εμφανιστεί κάποιο drop, λογικά θα σου το πει. Δεν νομίζω να σε αφήσει έτσι. Και θέλω να δούμε και την tactical camera, πώς θα μπορείς να τη χειριστείς. Α, εδώ μετά θα πρέπει να πας να κλείσεις το τέτοιο. Ανάτος και ο Dwarf. Mm-hmm. Αυτός τώρα θα μπει στην ομάδα σου. Πολύ μπάντας φαίνεται. Και κλείσαμε το Rift με το χεράκι μας. Ναι. Μα είναι μύτη αυτή που τις έκανες. Δεν πειράζει, εντάξει. Ναι, whatever. Είχα ζες ερωτήσεις τώρα. Έτσι, απλά για να γίνεται κουβέντα. Τσιτσάτ. Our salvation. Good to know. Here I thought we'd be ass deep in demons forever. Barrack Tethys, rogue, storyteller, occasional. Ωραίο crossbow. Και ωραία ανοιχτή μπλούζα. Είναι το alpha male τώρα, ξέρεις, ο άντρα κλάτς, ρε παιδί μου. Μόνο με έναν φωνητή έντρες λιγότερο άντρες όταν αυτός ανοίγουν την μπλούζα τους. Για να μάσεις το crossbow Bianca, φαντάσου δεν πρέπει να σπρώχνει αυτός. Είναι και κοντούλης. Ίσα ίσα για Dwarf, εντάξει, είναι ωραίος, αλλά τώρα δεν ξέρω. Για Dwarf, ναι. Για Dwarf, ναι, γιατί συνήθως προτιμώ τους άντρες έλλειψη. Κοίτα εδώ φάτσα. Αυτός μοιάζει με ένα καθηγητή μου τώρα που το βλέπω. Άμα καθηγητής είναι έτσι, δεν θα πούμε ποτέ στο μάθημα σοβαρά. Είναι μία, αλλά τα έχουμε γκρεμίσει ήδη. Είναι, όχι, είναι καλός άνθρωπος, εντάξει. Κάτσε να παίρνω πίσω κάποια πραγματάκια εδώ στο PC μου. Μήπως έχω καλύτερες επιδόσεις. Φύγε εσύ. Φύγε εσύ. Φύγε εσύ. Νομίζω ότι είμαι okay. Ωραία. Okay.
Λοιπόν. Και τώρα έχουμε φτιάξει πάρτι με 4 άτομα. Ναι. Τώρα λοιπόν είστε όλοι μαζί. Είναι και ο Καράφλας, ο Γκουσγκούνης Elf μαζί μας και ο Dwarf. Γκουσγκούνης. Έναν ηθοποιό μου θυμίζει, δεν μπορώ να θυμηθώ ποιον, που είχε παίζει πολύ σε διαφημίσεις παλιά. Σε φάση και έκανε τον υπηρέτη. Μεγαλειότατη, το δείπνισε συνέτοιμο, αλλά δεν μου έρχεται ποιο ηθοποιό. Δηλαδή είναι αυτό quiz για απειροελάχιστου. Εδώ πάλι είναι. Θέλω να τα πελατώσω. Α, tactical camera με το TAR. Tactical camera τώρα. QWS. Ωραία. Μάλιστα. Για να δούμε πρόσχημα νομή τη φάση. Με δύο σκύλ έχω και αξιωματικό. Κάτσε, τα πράσινα δεν είναι τα hit points μου. Ναι, αλλά και πάλι τη τρως. Εντάξει, έχω ακόμα 3/4. Παίρνω και ένα potion και με τούμπαν. Καλά, έτσι. Το potion τη γεμίζει πολύ τα νεύρια, γιατί δεν είδα. Ναι, τη γεμίζει, από αλλά πρόσεχε, γιατί τα potion στα μοιράζει με την υπόλοιπη ομάδα σου. Δηλαδή, άμα πάει να πεθάνει ένα, του δίνει ένα potion. Σωστό, σωστό, σωστό. Καλή σύντροφη. Και δεν εμφανίστηκε το loot. Σταμάτα ρε! Πατάω αριστερό κλικ, πώς κάνει loot με το... Ξέρω πώς με το F, το interact. Ναι. Με το F το πήρες? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε από εδώ πάνω. Κοίτα πώς έχει χαροπό. σαν τα JRPG. Σαν Final Fantasy δεν σου κάνει λίγο. Είναι κάπως χαροπό το τρέγγι, στα ανέμελα, τα γιαπωνεζάκια. Πάνε, πεθάνω, χαροπός! Κάτω! Κάτω, voice acting, αν είναι ο Dwarf αυτός ή ο Καράβας είναι ελεϊνό. Δεν σ' αρέσει, δεν είναι εγκρίνεις. Το συγκεκριμένο είναι ελεϊνό, η Κασάνδρα έχει καλό voice acting. Εκεί η ηθοποιός είναι... Εντάξει, κύρια πρωταγωνίστρια, όχι κύρια, βλακία. Ο χαρακτήρας μας είναι κύριος. Μία από τις κύριες πρωταγωνίστρες δεν μπορεί να μην έχει καλό voice acting. Πραγματικά το εννοείς αυτό ότι θες να μπαίνεις στη μάχη και απλά να σφάζεις. Ε, εγώ ναι. Θα καθόμουν από πίσω και θα ρίξω ένα βέλος, μετά φάω ένα σοκολατάκι. Δώσε μου λίγο να αλλάξουμε headset. Α, το έχει πάνω της! Μάλιστα. Πίσω. Okay. Εγώ τώρα πήρα τα Sennheiser, ο Μάνος πήρε τα Corsair, ναι, τα Genesis H1500. Τσιμπιδάκι loot, όχι ρε παιδιά, εντάξει. Δεν μου έχει βγάλει τσιμπιδάκι ακόμα. Αυτό που λέμε αλληλεπίδραση με το περιβάλλον, μόνο στον Darkfall γατάκια. Μόνο στο Darkfall, δεν μπορώ να σκαρφαλώ στο βουνό. Because Dragon Age. Because Dragon Age, γι' αυτό. Και στο Skyrim, ναι, ισχύει. Αχα. Χρησιμοποιείς σκύλες γρυπάρεις. Another rift. We must seal it. Quickly. They keep coming. Help us. Άρε πάλι τον. Εδώ είναι που θα κλείσω άλλο το rift. Και εδώ κάνουμε disruptor rift χωρίς να μας πίνει από το χεράκι ο άλλος. Αλλά νομίζω θα σε εμποδίσουν εδώ και θα πρέπει να το κάνεις άλλες δύο φορές. Άλλη μία. Α, όχι, τα κατάφερες από την αρχή. Πιο μετά είναι αυτό το δύσκολο σημείο. Και ναι, level up. Ανέβηκες level. Θα μπορείς να βάλεις στο αρακέ το πρώτο σκύλ σου. Λοιπόν, πώς κάνω level up, εσύ το έχεις παίξει στον σώμα, οπότε, πώς με το σκύ... Με το I with the inventory, με το S που είναι skills... Κάτω στην μπάρα. Όχι, τι λέω, το S skills, το S είναι WSD. Εδώ, κάτω στην μπάρα, μήπως έχει κάτι. Όχι. Character δίπλα. Inventory πήγα. Όχι, character, είχε κάτι. Ναι, character record, μήπως. Αυτό θα είναι. Abilities, ναι, να τα. Αν είναι ωραία, δυνατό. Και έχουμε να ξοδέψουμε σε... Two-handed weapon. Weapon and shield. Εντάξει, two-handed θέλουμε προφανώς. Ό,τι θέλεις από αυτά. Two-handed προφανώς. Και ήδη διάλεξε και ένα. Αν με αφήσει. Shield breaker. Your critical hits crack armor. Shield... Ναι, αυτό θέλω. Ναι,
attack. Tactics, attributes. Τα attributes ανεβαίνουν αυτόματα. Λογικά ναι. Και behaviors. Α, μάλιστα, καθορίστε τα behaviors του party εδώ. Mana, stamina, reserve. Follow control, healing, potion, reserve. Οκ, εντάξει, έτοιμοι. Λοιπόν, τώρα μπαίνουμε από εδώ, interact με το F. Και ξαναβρεθήκαμε εκεί που ήμασταν. Πώς το βλέπεις αυτό? Λίγο ντεζαβού το βλέπω. Κάναμε ένα κύκλο λοιπόν. Κύκλες, έτσι. Κύκλες! Δες με ένα ευρώ, φιλαράκι, να πάρω βέλη. Ωραίο μωρό, αυτή έχει χαζέψει η δικιά μας. Τη βλέπει την άλλη που είναι ωραία και έχει τρελαθεί. Έχω την εντύπωση ότι είσαι υπερβολικός. Αυτή με το μαντήλι δεν είναι... Γιατί είσαι ωραίο μωρό! Ενώ εμείς τώρα... Δεν μ' άφησες να τη φτιάξω. Σε δύο ώρες σου είχα φτιάξει. Σε δύο ώρες μέσα, παιδιά, σας την είχε κάνει, δηλαδή, μέχρι τα μεσάνυχτα το πολύ, ε, Μαξ. Τι να πεις. Ρωτήσω για τον Bridge, θα ρωτήσω για τον Bridge. Είναι λίγο ψευδία. Έλα, τελειώνεται. Ξέρεις γιατί είναι πιο όμορφη αυτή? Ποια? Λογικά, η άλλη που λέγες. Γιατί είναι elf, όχι δεν είναι, παίζει να είναι human και να έχει πιο στρογγυλά αντανακλαστικά. Αυτό, αν είχαμε male χαρακτήρα, το ίδιο γινότανε. Ναι. Και στους male θα λέω, ρε φιλαράκο, το χέρι σου τι από το masturbation έγινε. Αλλά σε αυτήν είναι γυναίκα, να τις πούνε. το κουνάει. Κοίτα πως ανοίγω και τα μάτια σου, όσο περιμένεις. Είναι πολύ τέλειο αυτό. Εδώ είναι η κάμερα, σ' όλοι κοίταγα την έλφη. Φιλαράκο. Τι να κάνω, charge with the soldiers ή take the mountain path? Charge with the soldiers. Τα έκανα εγώ. Τι, θα σε αφήνει. Take the mountain path. Επιλέγω αυτό. Μες και έχω άλλη δυνατότητα. Σκάλα, δεύτερη σκάλα. Πολύ καλά δημιουργούν οι σκάλες. Ναι. Το πάει με το πάσο της. Έλα καλό μου, έλα. Πού ανεβαίνει? Άμα το γυρίσεις, άμα το γυρίσεις από δεν είναι bug. Περίμενε. Όχι, ήταν bugged πριν. Άστ, είτε ψάχνεις. Όλα τα προβλήματα στα PC και με το Unity και με το Dragon. Τι είμαστε, beta testers είμαστε. Ωραία, και τώρα πρέπει, από εδώ προφανώς και δεν πάει, είναι One Direction. Μη λες αυτά τα One Direction έτσι απότομα, γιατί... Τι είναι, συγκρότημα. Πανάλλα πράγματα στο μυαλό μας, ναι. Έλεος. Πάρε να έχει. Το μπλε είναι το μάνα ή το shield? Το μάνα μπλε! Νομίζω το shield, shield είναι. Μάνα, το shield. Πρέπει να το ρίξε αυτός σιγά. Ο μάγος. Ωραία φίλε, αυτό είναι πολύ τούκι. Ναι. Άντε, γεια. Α, μας έκανες και weekend. Α, δίκητος είσαι ρε. Συνεχίζει και βαράει το μεταξύ. Βέβαια είναι δύο hit, αφού έχεις αυτό το όπλο που είναι πιο μεγάλο και από σένα. Εσύ είσαι ένα 70 και το όπλο είναι ένα 90. Κοίτα, τι γίνεται. Ωραίος σχεδιασμός πάντως τα levels. Ναι, ναι, ναι. Πολύ καλό level design, έχουμε να το πούμε αυτό. Μια πήγαινε ολευθεία από εκεί. Απηδείξω κάτω. Όχι, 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 από εδώ, από εδώ, ναι. Απλά ήταν σκοτεινά και δεν φαίνεται. Αυτό είναι ένα κακό πράγμα για παράδειγμα. Ναι. Ότι είναι... Καλά, το ότι έχουμε χαμηλώσει λίγο και τα ανάλυση που παίζει και στα shadows ρόλο. Α, δεν ξέρω. Θα μπορούσαμε να ανεβάσουμε λίγο brightness. Αλλά στο chat άμα το κάνουμε θα μας πούνε όχι, φτιάχνει το μέσα. Frozen, δεν έχουμε κάνει παόκολλα. Παόκολλα. Αυτό είναι το ίδιο σχεδόν με το προηγούμενο, το Greater Sage.
Έτσι είναι καλό ότι σου έχει σημαντικό επίπεδο δυσκολίας. Και είναι στο normal, έτσι, στο normal. Εντάξει τώρα, για αρχή καλά είναι. Μετά θα έρθουν τα ζόρια. Είμαι σίγουρη. Τους καθαρίσαμε και από εδώ. Έξω. Και άλλο ρηφτάκι. Τι εννοείς? Διαβάζουμε συνέχεια με ρηματάκια. Ρωτάει ο Βίλκερ αν μπορείς να πολεμήσεις και με τους τέσσερις. Να τους ελέγξεις. Ναι, να τους ελέγξεις. Λογικά αυτό θα εννοεί για να λέει να πολεμήσεις και με τους τέσσερις και όχι να... Α, ναι, μπορείς να αλλάξεις. Μπορείς να αλλάξεις και να διαλέξεις όποιον θέλεις. Τώρα πήρες την Κασάνδρα, έτσι. Ναι. Έχεις μια αδυναμία ή μου φαίνεται. Έχουμε τις αδυναμίες μας. Για πες κάτι θα έλεγες. Ναι, αυτό, ότι μπορείς να αλλάξεις τέλος πάντων. Και να χρησιμοποιείς τα skills που έχει άλλος. Η Κασάνδρα έχει παρόμοια skills με εμένα, μόνο που είναι one-handed και seal. Ναι. Είναι πιο tactical η κοπέλα. Mm. Πιο πρακτική. Lady Cassandra. Κάτσε ρε, και αυτή είναι δική μου. Και τώρα πρέπει να χρησιμοποιήσω τη δικιά μου για να κάνω τη σειρά από το Rift. Πήγε από εκεί, μωρή. F. Ξέρεις τι, σκεφτόμουν τώρα, αν κάποιος, ας πούμε, θέλει να παίξει μόνο με την Cassandra, ποιος είναι ο λόγος να παίξει με τον χαρακτήρα. Και τώρα που ήρθε, πρέπει να... Σούρθε πάνω στην τρέλα τώρα, ναι, σούρθε. Ναι, το σκέφτηκα και λέω, ναι, ορίστε, αυτό είναι πολύ έξυπνο, που δεν μπορούν να ανοίξουν οι άλλοι τα rifts και να τα κλείσουν. Κοίτα εδώ, μιλάμε είναι, λες και είναι splatter από Ghostbusters, από πρασινάδες, έτσι όπως είναι. Αυτό ήταν πολύ καλό. You are becoming quite proficient at this. Let's hope it works on the big one. Thank the maker you finally arrived, Lady Cassandra. I don't think we could have held out much longer. Thank our prisoner, Lieutenant. Το χωράμε. Κάτσε να αλλάξουμε πάλι. Πάντως η φωνή της ταιριάζει γενικώς, η χαρακτήρες που είναι υποδίαιτε, ταιριάζει με τη φωνή και με την ηλικία. Έχουν κάνει πολύ καλή επιλογή. Κοίταξε, νομίζω ότι αυτό εννοείται. Ειδικά σε ένα game όπως το Dragon Age. Ειδικά άμα είναι EA και τα Sky άμα χρειαστεί. Ναι. Climb down. Πριν δεν μπορούσαμε, έπρεπε να πέσουμε. Ήταν υποχρεωτικό one way. Όχ, πού είσαι ρε. Τι. Ανά. Τι, ανά, γιατί κοίτα να μάθω να πέφτω. Τακ. Καλά, πες. Οχ, μισό. Έχασες. Μισό. Έχασες λίγο. Ελπίζω να αναπληρώνει σιγά σιγά. Λογικά να αναπληρώνει. Is possible. But there are... Ρε και ο άλλος ο Βλάκας έπεσε και έχασε το 1,5 πόντο. Ή την είχε φάει εγώ πριν, δεν είχα προσέξει. Μήπως έκανε αυτό που κάνεις κι εσύ, τους αντιγράφει. Μήπως είναι το mirror effect, μήπως του αρέσεις. Το dwarf. Μήπως θα έπρεπε να αναπληρώσω hit points και δεν αναπληρώνω. Δεν νομίζω ότι κάνεις regenerate έτσι. Πρέπει να πάρεις κάποιο item. Το potion. Αλλά μην το πάρεις, δεν το παίρνω, για μένα έχεις μόνο 6 τώρα. Γιατί κάθετε έτσι. Τους είχαν σκοτώσει... Ναι. Πώς το λένε... κάτι είχε γίνει με λάβα, με φυσική καταστροφή και είχαν μείνει κόκαλο και ψοφίσαν έτσι όπως ήταν. Πολύ cool και αυτό. Εδώ πάμε. Σαν την Ιταλία μωρέ, με τα ηφαίστεια, με το Βεζούβιο. Ναι. Που είχαν μείνει άνθρωποι και τους είχαν βρει... Πάνε. Κρίμα τώρα που το λέμε. Στην Πομπία. Στην Πομπία, ναι. Έχεις δει τα ρεπορτάζ. Τέτοια τα ντοκιμαντέρ στην Πομπία που δείχνουν πως... Έχω δει, εννοείται ότι έχω πως δει. Πως πέθανε ο κόσμος και που έσκαγε το ηφαίστειο πάνω ψηλά και σκορπιζόταν παντού η λάβα και ήταν λες και ο ουρανός είχε γεμίσει και τα σύννεφα όλα είχαν μαυρίσει και παιδιά έβρεχε λάβα. Και ο κόσμος κρυβόταν μέσα από τα σπίτια του και αυτά. Αλλά μετά εντάξει ήρθε η λάβα και δηλαδή όσο καλά και αν κρυφτείς. Παίζει να μην πεθάνε, να μείνανε πολύ λίγοι από την Πομπία, κάτι τέτοιο.
Είχαν... Κοίταξε ότι μείναν μερικοί περί... μήνα. Πολύ λίγοι πρέπει να είχαν. Αλλά ήταν πολύ λίγοι. Δηλαδή περισσότεροι πεθάνανε. Και τυχεροί. Yeah. Αυτό. Yeah. Αλλά εντάξει, πρέπει να είσαι πολύ τυχερός και πρέπει να είσαι. Να σέβεσαι, ας πούμε, τους ηλικιωμένους. Κάτι τέτοια μας λέγανε στα αρχαία. Είχαμε διαβάσει ένα κείμενο. Κάναμε ένα κείμενο στα αρχαία. Που ήταν ένας και έλεγε ότι άμα πρέπει να σέβεσαι τους μεγάλους. Και ήταν ένας τύπος που είχε κάτσει να σώσει τον πατέρα του, που δεν μπορούσε ο πατέρας του να τρέξει και το σκηνούν η λάβα. Και λέει ότι η λάβα σε κάποια φάση κάνει κύκλο γύρω από αυτούς, ξέρεις, δεν τους ακούμπησε, παιδί μου, και έφυγε. Τέτοια φάση. Κανονικά είναι πρέπει να βοηθάς τους νέους γιατί έχουν τα πιο πολλά χρόνια. Αυτό που γίνεται και στο νοσοκομείο, άμα κάποιος πάει στο νοσοκομείο, ας πούμε. Ναι, αλλά και οι νέοι πρέπει να βοηθήσουν τους γέρους, γιατί οι γέροι πώς θα βοηθηθούν. Εγώ αυτό σκέφτομαι. Εντάξει. Απλά στο νοσοκομείο πάει, ξέρω εγώ, ένας γέρος και ένας νέος και υπάρχει ένα κρεβάτι στο χειρουργείο, σώζουν τον νέο. Ναι. Πιάσαμε τώρα κουβέντα, ε! Είδαμε τους νεκρούς, που πήγε κουβέντα από τους σκελετωμένους, πήγε εκεί. Κάτσε να πάρω την Κασάνδρα. Πάρτι! Κασάνδρα, έλα να σε πάρω. Έχει μια σπίδα με το μάτι... Ιλουμινάτι, ναι! Το μάτι των Ιλουμινάτη. Έτσι. Της Κασάνδρας. Σας πεις, αν είναι δυνατόν. Οπ. Για να δούμε τι θα γίνει εδώ. Μήπως ότι... είναι με τον μποσάκι εδώ πέρα κοντά. Α, ωραία. Κάναμε μας και spoiler φυσικά, να σε πτώσεις να παίξει. Παιδιά, εντωμεταξύ δεν βλέπετε τα hit bars του κάθε των δύο ηρώων, γιατί είναι χριστιανά και τα κρύβει, αλλά τι να κάνουμε. Εγώ φταίω. Κλείσαμε την κάμερα. Να ξέρετε ότι... Να ξέρετε ότι η ενέργεια είναι μια χαρά, δεν έχουμε θέμα. Το multiplayer καλό, ρωτάει ο Βίλκερ. Είχες παίξει co-op, παίζεται, έτσι. Ναι, δεν έχω παίξει co-op, όχι. Οπότε δεν μπορώ να σας πω, αλλά είχε παίξει ο Παντελής. Να το δεις λίγο από το review. Ναι, ναι. Στο co-op, αν έχει lag και τα λοιπά, να του πούμε. Βασικά θα δώσω το link του review να το διαβάσεις κιόλας. Ναι, λοιπόν, δες εδώ πέρα το review. Δες το co-op, ναι. Και ό,τι θέλεις. Και ό,τι θέλεις εδώ πέρα. Μπαίνεις και διαβάζεις. Άκου τώρα, δηλαδή η ερμηνεία από τον ήθρο. Αυτός εδώ, ας πούμε. Είναι λες και διαβάζεις βιβλίο. Εντάξει, ίσως να μην είναι τόσο καλός ηθοποιός. Αυτό. Οπ, μας τη... Δέσανε. Δεν τον μπορώ να το βλέπω με αυτή την ανοιχτή την μπλούζα σοβαρά τώρα. Το Dwarf. Ναι. Θα μπορούσα να είναι Ελληναράς ο Dwarf. Άνετα. Ρε, αυτό το θυμίζει Diablo το boss. Yeah. Κοίτα εδώ πέρα boss πως κάνετε. Η Κασάνδρα δεν φοβάται τίποτα. Εντάξει, θυμίζει Diablo σε ψόφια έκδοση. Σε ψόφια. Σε τρομάζει όμως. Ναι, σε τρομάζει λίγο ρε παιδί μου, λέει, σου παίρνει τον... Είναι... Ω, εντάξει, είναι επιβλητικός άνθρωπος. Δεν μπορείς να πεις, μεγάλο. Κοίτα, με έχουν... είχαν κλείσει πριν, δεν με αφήνω να περάσω. Λες και μαστίγει. Πάρε με. Από το καφέ, δεν το συζητώ. Θέλω να κάνω τη στα πορεία, θα πρέπει να κάνω λέξη το... Λοιπόν, όχι, πρέπει εσύ να πας και να το κάνεις αυτό. Πόσιον. Άσε τους άλλους να πάρουν το. Πόσο ωραία, κόβει. Φίλε, πόσο μου κόψε. Άσε τους άλλους και πήγαινε εσύ να πειράξεις το Rift. Που, ναι, ναι, οπότε τώρα... Τώρα περιμένεις, μην αλλάξεις. Σίγουρα. Α. Ναι, έχεις δίκιο, άλλαξε και το αφαίρεσε. Τη βλακία. Τώρα το boss δεν έχει health, δεν έχει σελίδι, πας τον βαράς. Ναι. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι στο ρίτσο. Όπω πόσο κόβει. Εσύ βλάκα πρέπει να φύγεις για να πάρει το άντρο και εσύ επίσης βλάκα πρέπει να φύγεις. Και να πιέσει ένα πόσιον για να πάρουν το άντρο οι υπόλοιποι. Εντάξει, του έχετε κόψει καλά τώρα.
είναι ok. Επίσης θυμάμαι, είχε πει ο Παντελής, α, τώρα Rift, κατευθείαν. Τώρα. Ναι. Είχε Shield. Του πήγε. Γαμώτο. Δεν πειράζει, βάρα τώρα αυτό. Τι να βάρεσω. Μου είχε πει ο Παντελής ότι όταν βλέπεις ότι ένα μέλος της ομάδας σου πάει να πεθάνει, ξέρω εγώ, τον παίρνεις και... Και τον πας μακριά, ναι. Λοιπόν, τώρα. Ξέρεις, Rift, ναι. Low health, γαμό. Α, πήρε potion. Πάλι καλά. Μα δεν πιάνει ρε φίλε το F, τώρα έπιασε. Πρέπει, το έχουν κάνει, ξέρω εγώ, πρέπει να κάνεις να το ψάχνεις. Σπαστικό λίγο. Εντάξει, κομπλέ. Νομίζω. Ναι, όντως, γιατί τώρα με το Rift τον κατέβασα. Αν είσαι πρώτο boss είναι δύσκολο. Εσύ επίσης βλάκα, α, είσαι μακριά, εντάξει. Τι έγινε, έγινε ο δράκος. Οχ! Ρε πούστη μου, τη σκότωσε! Καμό! Πού είναι? Τη βλέπεις, μπροστά μου είναι. Ναι, αυτή είναι. Revive, F. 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 Νιώστο! Σπαστικό, Καρά σπαστικό, εντάξει. Εντάξει, έκανες revive. Kill potion. Απλά πάρε potion και... Βάρα. Και τελευταίο kill potion με αυτήν. Και επίσης το kill potion είναι για ένα χαρακτήρα, όχι όλους. Ναι, μόνο για ένα. Πάω Rift, πάω Rift. Ναι, ναι. Δεν με αφήνει, έχει κάτσει μέσα στη μέση ρε φίλε, έχει κάτσει μπροστά στο Rift. Γαμώ την πουτάνα μου, φύγε. Επίτηδες θα κάνει. Δεν πιάνει. Πατάω το F. Πιο... Πατάω το F παντού ρε, δεν πιάνει. Τώρα το φύγε το C. Να το, τώρα έφυγες. Τώρα έχει λόγο να πάω στο Rift ή δεν έχει λόγο. Κάνεις κάτι. Δεν ξέρω, εσύ θα μου πεις. Κάνεις. Θα... Μοιράζει, κάνεις. Τώρα πήγαινε πάλι. Έλα, τον έχουμε τελευταίο και χωρίς kill potion, φίλε, ό,τι γίνει. Ό,τι γίνει. Τώρα συγγνώμη, με είχα Archer, υπήρχε περίπτωση να βγει. Εννοείται. Θα έβγαινε με Archer. Καταρχάς είσαι πιο αργός και από, και από πατίνι μωρού. Με το του Handy. Δεν είσαι έχει... εσύ. Γαμό. Τι θα κάνει τώρα. Ωχ. Έπεθανε αυτή. Δεν πειράζει, φάτε τον. Φύγε, μωρί. Απλά πρέπει να την κάνεις revive την Queen. Ή να βγάλω τον boss μόνη μου. Δεν νομίζω ότι θα το βγάλεις άμα δεν κλείσει το Rift. Δεν θα βγει τον boss, αφού είναι hello health, ρε, γιατί να με βγει. Ωχ. Oh. Σήκω γάμο του. Ρε πούστη, κοίτα εδώ. Σήκω μωρί λινάτσα. Λινάτσα. Άντε γεια! Έπρεπε να υπάρχεις εσύ για να κλείσει το Rift, γι' αυτό. Άντε γεια! Τώρα θα τον φάει το Rift. Το βγάλαμε το θηρίο. Έτσι. Πήραμε και achievement. Και είναι ακριβώς 10 η ώρα. Το επίτευγμα ξεκλειδώθηκε. Και δεν έχει σημασία, αφού τις κελίες το κόψαμε και το ξανανοίξαμε. Δεν έχει σημασία το 2 ώρα. Λοιπόν, αυτό ήταν το Dragon Age Inquisition. Με πολύ loading. Μπορείτε να το αγοράσετε. Σε PC κοστίζει 10 ευρώ φθηνότερα, το ξέρετε, διαφορά PC κονσόλας. Υπάρχει review στο gamer.gr. Εδώ είμαστε εμείς, Λίσα, έχει, γιατί είναι έτσι τα χίλια. Και καλά έκλεισε το Rift, αλλά λιποθύμησε. Αυτή την υπερπροσπάθεια. Κάπου το έχω δει αυτό το κάτσι. Α, ναι, στο Xbox One το παίζαμε. What the fuck. Why are you frightened? What happened? That's wrong, isn't it? Συγγνώμη, τον έπεσα μαζί σας εδώ και τόση ώρα μέσα. Και αυτό ελφάκι, λέει. Θα το συνεχίσεις. Όχι, απλά ανταλλάξουμε μερικούς διαλόγους. Ωραία, οκ. Okay, λοιπόν, Dragon Age Inquisition. Μπείτε διαβάσετε το review στο gamer.gr. Εμείς τα λέμε, θυμίζουμε, την άλλη Κυριακή, 21 Δεκεμβρίου, έχουμε το δεύτερο Game World Party.
New York College Καλυθέα, να είστε όλοι εκεί, γιατί θα δώσουμε περιφερειακά Razer, The Thunder και Kraken 7.1, Pro Evolution Soccer 2015 και θα έχουμε τις παρουσιάσεις μας, το βασικότερο απ' όλα, οι συντάκτες του GameOGR, ο Zox, σχέδιο Vita, GameSpace GR, Dragoman, Leon Pep και Policy Maker. Όλοι αυτοί σας περιμένουμε και κυρίως οι game developers στο ισόγειο, μην ξεχνάτε να μάθετε για τα νέα ελληνικά video games που κυκλοφορούν σε PC, Android και iOS. Όλοι εκεί, την άλλη Κυριακή, 21 Δεκεμβρίου, 6 με 10. Αυτά. Από εμάς, καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο και τα λέμε πάλι λογικά. Τη Δευτέρα, λογικά. Ή Δευτέρα, με stream Dragoman Retro. Ή αν δεν προλαβαίνουμε, μπορεί να πάμε και Τετάρτη κατευθείαν με το FIFA Pro. Τελευταία εβδομάδα με live streaming είναι αυτή που έρχεται. Τελευταία εβδομάδα, οπότε κανονίστε. Τετάρτη, τελευταίο FIFA Pro και Παρασκευή ίσως να έχουμε τελευταίους users που μπορούμε να κάνουμε όλη τετράδα να παίζουμε games εκεί. Α, ωραία, μια χαρά. Κάνουμε χριστουγεννιάτικο. Λοιπόν, τα λέμε παιδιά και στο GameOGR. Καλό σου κου.